Στις τελευταίες ημέρες του Αυγούστου του 1939, το Γενικό Επιτελείο του Αυτοκρατορικού Ιαπωνικού Στρατού στο Τόκιο έλαβε δύο ειδήσεις που έφτασαν σχεδόν ταυτόχρονα και που, μαζί, άλλαξαν την πορεία του μεγαλύτερου πολέμου στην ιστορία. Η πρώτη, οι σοβιετικές δυνάμεις του στρατηγού Γεώργη Ζούκοφ είχαν περικυκλώσει και καταστρέψει ολοκληρωτικά την έκτη Ιαπωνική στρατιά στις στέπες του Νομονχάν, στα σύνορα μεταξύ Μαντζουρίας και εξωτερικής Μογγολίας. Η δεύτερη, η ναζιστική Γερμανία, σύμμαχος της Ιαπωνίας μέσω του Συμφώνου Αντικομιντέρν, μόλις είχε υπογράψει σύμφωνο μη επίθεσης με τη Σοβιετική Ένωση. Μέσα σε 48 ώρες η Ιαπωνία είχε υποστεί τη χειρότερη στρατιωτική της ήττα εδώ και δεκαετίες και είχε προδοθεί διπλωματικά από τον σημαντικότερο εταίρο της. Το Υπουργικό Συμβούλιο του Πρωθυπουργού Κιιτσίρο Χιρανούμα, ανίκανο να επεξεργαστεί αυτό που αποκάλεσε τα σύνθετα μυστήρια των μεταβαλλόμενων διεθνών συμμαχιών, παραιτήθηκε συλλογικά. Αυτό το διπλό σοκ του Αυγούστου του 1939 περιέχει, σε μορφή σπόρου, την απάντηση σε ένα από τα μεγάλα ερωτήματα του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Γιατί η αυτοκρατορία της Ιαπωνίας, που είχε πολεμήσει τη Ρωσία το 1904, που είχε επέμβει στη Σιβηρία το 1918, που καθ' όλη τη δεκαετία του 1930 ήταν στρατιωτικά αιμονική με την καταστροφή του Σοβιετικού κομμουνισμού, επέλεξε τελικά να μην επιτεθεί στην HSS όταν είχε την πιο ξεκάθαρη ευκαιρία να το κάνει. Η απάντηση δεν είναι απλή, ούτε μοναδική. Είναι μια αλυσίδα στρατιωτικών ταπεινώσεων, στρατηγικών αποτυχιών, γεωπολιτικών παγίδων και λανθασμένων αποφάσεων που ξεκίνησαν πολύ πριν από το Pearl Harbor. Για να την ανασυνθέσουμε με ακρίβεια, είναι απαραίτητο να ακολουθήσουμε το νήμα από τον πόλεμο του 1904 έως τη Σοβιετική επίθεση του Αυγούστου του 1945, περνώντας από τον Κινεζικό Βάλτο, τα λιβάδια του Νομονχάν, τις φλεγόμενες θάλασσες του Ειρηνικού και τις Μαντζουριανές στέπες, όπου ένας στρατός περίμενε μάταια μια διαταγή που δεν ήρθε ποτέ. Το 1904 η αυτοκρατορία της Ιαπωνίας προκάλεσε την ισχυρή ρωσική αυτοκρατορία σε έναν πόλεμο που ο δυτικός κόσμος θεωρούσε αυτοκτονικό στοίχημα. Το αποτέλεσμα ήταν μια εντυπωσιακή ιαπωνική νίκη που συγκλώνησε την παγκόσμια τάξη. Ο ρωσικός στόλος της Βαλτικής, που στάλθηκε σε ένα ταξίδι 20.000 χιλιόμετρων γύρω από την Αφρική για να ενισχύσει το θέατρο επιχειρήσεων, καταστράφηκε σχεδόν ολοκληρωτικά στο στενό της Τσουσίμα από τον ναύαρχο Χεϊχατσίρο Τόγκο. Η Ρωσία έχασε όχι μόνο τον πόλεμο, αλλά και την πρόσβασή της στον Ειρηνικό, την επιρροή της στη Μαντζουρία και την Κορέα, καθώς και ένα σημαντικό μέρος του κύρους της ως δύναμη. Αυτή η νίκη σημάδεψε βαθιά την ιαπωνική στρατηγική κουλτούρα. Ο αυτοκρατορικός στρατός έμαθε ένα μάθημα που αργότερα θα επαναλάμβανε ως δόγμα. Η Ρωσία, αν και μεγάλη, μπορούσε να ιτηθεί. Επιπλέον, οι όροι της συνθήκης του Πόρτσμουθ το 1905 παραχώρησαν στην Ιαπωνία το νότιο μισό της νήσου Σαχαλίνη, τα δικαιώματα επί του σιδηροδρόμου της Νότιας Μαντζουρίας και την πολιτική επιρροή επί της Κορέας. Η εδαφική επέκταση μέσω του πολέμου είχε αποδειχθεί εξαιρετικά αποδοτική, αλλά η νίκη του 1905 άφησε επίσης ένα εκρεμές ζήτημα. Η Ρωσία είχε ιτηθεί, όχι καταστραφεί. Διατηρούσε τη Σιβηρία, την εξωτερική Μογγολία και το βόρειο μισό της Σαχαλίνης. Στους ιαπωνικούς στρατιωτικούς κύκλους αυτό θεωρούνταν μόνιμη στρατηγική απειλή. Μια πληγωμένη αρκούδα που κάποια μέρα θα ανέκταζε τις δυνάμεις της. Όταν το 1917 η Μπολσεβίκικη Επανάσταση μετέτρεψε τη Ρωσία σε Σοβιετική Ένωση, αυτή η απειλή απέκτησε μια νέα ιδεολογική διάσταση και για τους Ιάπωνες μιλιταριστές ακόμη πιο τρομακτική. Δεν ήταν μόνο ένας εδαφικός αντίπαλος, ήταν ο πυρήνας μιας διεθνούς επανάστασης που απειλούσε την Ιαπωνική αυτοκρατορική τάξη εκ των έσω. Μεταξύ 1918 και 1922 η Ιαπωνία επενέβη στρατιωτικά στη Σιβηρία με έως και 70.000 στρατιώτες, ονομαστικά για να υποστηρίξει τις αντεπαναστατικές λευκές δυνάμεις, αλλά στην πράξη για να αποκτήσει εδάφη και να εμποδίσει τη σοβιετική εδραίωση στην Άπο Ανατολή. Η επέμβαση απέτυχε. Οι Ιαπωνικές δυνάμεις
δεν κατάφεραν να εξασφαλίσουν τη Σιβηρία, η διεθνής υποστήριξη εξαφανίστηκε και ο κόκκινος στρατός κατέληξε να εδραιώσει την εξουσία. Η Ιαπωνία απέσυρε τα τελευταία της στρατεύματα το 1925, ταπεινωμένη και χωρίς να έχει αποκομίσει τίποτα. Η εσωτερική αντίθεση σε αυτή την περιπέτεια ήταν αξιοσημείωτη, κάτι εξαιρετικό για την ιαπωνική πολιτική κουλτούρα της εποχής, και οι βετεράνοι αυτής της αποτυχημένης εκστρατείας κράτησαν μια σιωπηλή πικρία που θα τροφοδοτούσε τη στρατηγική συζήτηση τα επόμενα χρόνια. Καθ' όλη τη διάρκεια των δεκαετιών του 1920 και του 1930, η ιαπωνική στρατιωτική προπαγάνδα παρουσίαζε τη Σοβιετική Ένωση ως την ύψιστη υπαρξιακή απειλή. Τα σχολικά εγχειρίδια ενστάλαζαν από την παιδική ηλικία την εικόνα της Ρωσίας ως του φυσικού εχθρού της Ιαπωνίας. Το 1932 το Υπουργείο Παιδείας προώθησε μια σχολική έκθεση, της οποίας το περιεχόμενο αποκάλυπτε με ανησυχητική ακρίβεια προς ποια κατεύθυνση κατευθυνόταν η διαμόρφωση της αυτοκρατορικής νεολαίας. Τα παιδιά έγραφαν για το να σκοτώνουν Ρώσους και να κόβουν εχθρικά κεφάλια σαν να αφηγούνταν ένα παιχνίδι. Αυτή η ιδεολογική κορεσμένη κατάσταση δεν ήταν τυχαία. Προετοίμαζε μια κοινωνία να αποδεχθεί ενδεχομένως έναν πόλεμο εξόντωσης εναντίον του Σοβιετικού κράτους. Ωστόσο, μεταξύ προπαγάνδας και στρατηγικής υπάρχει πάντα μια απόσταση. Η επιθυμία να καταστραφεί η ΕΠΣΕΣΔ ήταν γνήσια στους ιαπωνικούς στρατιωτικούς κύκλους. Η ικανότητα να το επιτύχουν τη στιγμή που θα επέλεγαν ήταν ένα εντελώς διαφορετικό ζήτημα, και αυτή η απόκλιση μεταξύ φιλοδοξίας και ικανότητας αποτελεί το βασικό νήμα ολόκληρης της ιστορίας που ακολουθεί. Το προηγούμενο της αποτυχημένης σιβηρικής επέμβασης από το 1918 έως το 1922 άφησε επίσης ένα συγκεκριμένο τακτικό μάθημα που οι πιο διορατικοί σχεδιαστές δεν ξέχασαν. Η Σιβηρία είναι εξαιρετικά δύσκολο να κατακτηθεί και πρακτικά αδύνατο να διατηρηθεί. Οι αποστάσεις είναι τεράστιες, οι υποδομές ελάχιστες και ο χειμώνας είναι ένας αντίπαλος που δεν διαπραγματεύεται. 70.000 Ιάπωνες στρατιώτες με δυτική υποστήριξη δεν είχαν καταφέρει να εξασφαλίσουν τη Σοβιετική από Ανατολή σε 4 χρόνια. Η ιδέα ότι μια μονομερής επίθεση χωρίς δυτική υποστήριξη θα μπορούσε να το επιτύχει σε μια θερινή εκστρατεία ήταν, για οποιονδήποτε σχεδιαστή είχε μελετήσει αυτή την ιστορία, μια φαντασίωση. Η πολεμική μηχανή βαλτώνει στην Κινά, ο ατελειώτος Βάλτος, στις 18 Σεπτεμβρίου 1931, αξιωματικοί του στρατού Κουαντούγκ της Ιαπωνικής δύναμης που ήταν σταθμευμένοι στη Μαντζουρία, ανατείναξαν ένα μικρό τμήμα του σιδηροδρόμου της Νότιας Μαντζουρίας, κοντά στο Μουκντέν, και κατηγόρησαν Κινέζους σαμποτέρ. Ήταν ψέμα. Ήταν επίσης η αρχή του μακροβιότερου και πιο δαπανηρού πολέμου που θα διεξήγαγε ποτέ η Ιαπωνία. Σε λιγότερο από 6 μήνες, ο στρατός Κουαντούγκ είχε κατακτήσει ολόκληρη τη Μαντζουρία, μια περιοχή άνω του 1 εκατομμυρίου τετραγωνικών χιλιόμετρων, και είχε εγκαθιδρύσει το κράτος μαριονέτα του Μαντσουκούο υπό τον τελευταίο αυτοκράτορα Πουγί. Το περιστατικό της Μαντζουρίας αποκάλυψε κάτι ανησυχητικό για τη δομή εξουσίας της Ιαπωνίας. Ο στρατός μπορούσε να ξεκινήσει έναν πόλεμο χωρίς την έγκριση της πολιτικής κυβέρνησης και να παρουσιάσει στο Τόκιο ένα τετελεσμένο γεγονός που οι πολιτικοί ηγέτες θα ήταν πρακτικά αναγκασμένοι να επικυρώσουν. Οι αξιωματικοί που είχαν οργανώσει την επιχείρηση δεν διώχθηκαν ούτε τιμωρήθηκαν. Το προηγούμενο εγκαθιδρύθηκε με ομή σαφήνεια. Η επιτυχημένη ανυπακοή όχι μόνο γινόταν ανεκτή, αλλά και νομιμοποιούνταν εκ των υστέρων. Αυτό το προηγούμενο δηλητηρίασε τη διαδικασία λήψης αποφάσεων της Ιαπωνίας κατά την επόμενη 15ετία. Ο Υπουργός Στρατού Σουγκιγιάμα Χατζίμε είπε στον Λόρδο Φύλακα της ιδιωτικής σφραγίδας, λίγο μετά το περιστατικό της γέφυρας Μάρκο Πόλο το 1937, ότι ο πόλεμος κατά της Κίνας θα τελείωνε σε έναν μήνα. Αυτή η εκτίμηση αποδείχθηκε λανθασμένη για ολόκληρα χρόνια. Το κινεζικό πρόβλημα αποδείχθηκε δομικά άλυτο. Ο Ιαπωνικός στρατός ήταν ικανός να καταλαμβάνει πόλεις, ακόμη και πρωτεύουσες. Κατέλαβε την Νανκίν τον Δεκέμβριο του 1937 με συνέπειες που ο κόσμος δεν θα ξεχνούσε. Αλλά η κατάληψη πόλεων δεν ισοδυναμούσε με την κατάκτηση της Κίνας. Η εθνικιστική κυβέρνηση του Τσιάνγκ Κάι-σεκ
υποχώρησε προς το εσωτερικό της χώρας, πρώτα στο Χανκού και στη συνέχεια στο Τσονγκτσίνγκ, στην ορεινή καρδιά του Σιτσουάν, πέρα από την αποτελεσματική εμβέλεια των Ιαπωνικών δυνάμεων. Οι γραμμές ανεφοδιασμού εκτείνονταν μέχρι το σημείο θράψης. Ο πραγματικός Ιαπωνικός έλεγχος περιοριζόταν σε πόλεις, σιδηροδρόμους και παράκτιες ζώνες. Οι σφαγές που διαπράχθηκαν στην Νανκίν τον Δεκέμβριο του 1937 και τον Ιανουάριο του 1938 δεν σόκαραν μόνο τη διεθνή κοινή γνώμη, σκλήριναν την κινεζική αντίσταση σε τέτοιο βαθμό που καμία μικρή διπλωματική παραχώρηση δεν μπορούσε πλέον να τη διαλύσει. Αντί να σπάσει τη θέληση του αντιπάλου, η βαρβαρότητα τροφοδότησε την αποφασιστικότητά του. Ο κομμουνιστικός ανταρτοπόλεμος, υπό την καθοδήγηση του Μάο Τσετούγκ από το Γιαννάν, πρόσθεσε μια δεύτερη διάσταση στη σύγκρουση. Οι κομμουνιστές δεν υπερασπίζονταν θέσεις, διείσδυαν στον άμαχο πληθυσμό, επιτίθεντος σε φάλαγγες ανεφοδιασμού, έκοβαν γραμμές επικοινωνίας και εξαφανίζονταν. Απέναντι σε αυτό το είδος πολέμου, η ιαπωνική υπεροχή σε αεροπορία και πυροβολικό είχε περιορισμένη χρησιμότητα. Στους επιτελικούς χάρτες, ο Ιαπωνικός στρατός φαινόταν να ελέγχει τεράστιες εκτάσεις της χώρας. Στην πραγματικότητα επί του πεδίου, δυσκολευόταν να ελέγξει ακόμη και τις πόλεις που ονομαστικά κατήχε. Ο Ιάπωνας ιστορικός Σαμπουρό Ιενάγκα επισήμανε ότι ο αυτοκρατορικός στρατός είχε προετοιμάσει σχολαστικά σχέδια πολέμου κατά της Σοβιετικής Ένωσης καθ' όλη τη δεκαετία του 1930, αλλά δεν είχε εκπονήσει κανένα σοβαρό σχέδιο για έναν γενικευμένο πόλεμο με την Κίνα. Η περιφρόνηση προς τον κινεζικό αντίπαλο ήταν τόσο βαθιά, ώστε οι στρατιωτικοί ηγέτες απλώς δεν είχαν εξετάσει το ενδεχόμενο μιας παρατεταμένης αντίστασης. Αυτή η στρατηγική τύφλωση θα είχε τεράστιες συνέπειες, διότι ο κινεζικός βάλτος θα απορροφούσε τους ανθρώπινους και υλικούς πόρους που θα ήταν απαραίτητοι για οποιαδήποτε άλλη μεγάλης κλίμακας στρατιωτική επιχείρηση. Μέχρι το 1937, όταν ο πόλεμος στην Κίνα γενικεύτηκε μετά το περιστατικό της γέφυρας Μάρκο Πόλο, ο αυτοκρατορικός στρατός είχε περίπου 1 εκατομμύριο άνδρες δεσμευμένους στην Ασιατική Ήπειρο. Μέχρι το 1941 ο αριθμός αυτός ξεπερνούσε τα 2 εκατομμύρια. Κάθε ενίσχυση που αποστελόταν στην Κίνα ήταν μια ενίσχυση που δεν μπορούσε να αναπτυχθεί στη Μαντζουρία εναντίον της ΕΣΣΔ, ούτε στον Ειρηνικό εναντίον των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο Κινεζικός πόλεμος δεν ήταν απλώς μια στρατηγική αποτυχία. Ήταν μια παγίδα που κατανάλωνε τους πόρους της αυτοκρατορίας με μια αχόρταγη ένταση χωρίς ορατό όριο. Το πείραμα Χοκουσίν, το δόγμα της βορέιας επιθέσης. Καθ' όλη τη δεκαετία του 1930, η κεντρική στρατηγική συζήτηση μέσα στον αυτοκρατορικό Ιαπωνικό στρατό ήταν η αντιπαράθεση μεταξύ δύο παρατάξεων που στα Ιαπωνικά ήταν γνωστές ως Hokushin-ron, το δόγμα της προέλασης προς τον βορρά, και Nanshin-ron, το δόγμα της προέλασης προς τον νότο. Οι πρώτοι ήθελαν να επιτεθούν στη Σοβιετική Ένωση, να επεκταθούν στη Σιβηρία και τη Μογγολία και να εξαλείψουν μία για πάντα την κομμουνιστική απειλή. Οι δεύτεροι πρότειναν να προχωρήσουν προς την Νοτιοανατολική Ασία και τον Ειρηνικό, να καταλάβουν τους φυσικούς πόρους των αποδυναμωμένων ευρωπαϊκών αποικιών και να οικοδομήσουν μια σφαίρα ασιατικής συνευημερίας υπό ιαπωνική ηγεμονία. Η Βόρεια Παράταξη κυριάρχησε στη σκέψη του στρατού κατά το μεγαλύτερο μέρος της δεκαετίας του 1930. Αυτός ο προσανατολισμός είχε βαθιές ρίζες. Τη νίκη του 1905, τη δυσαρέσκεια για την αποτυχημένη επέμβαση στη Σιβηρία, την αντικομμουνιστική ιδεολογία που διαπερνούσε τους στρατιωτικούς κύκλους και την πεποίθηση ότι η Μαντζουρία και η Μογγολία αποτελούσαν την πρώτη γραμμή άμυνας της αυτοκρατορίας απέναντι στη σοβιετική προέλαση. Το σύμφωνο Αντικομιντέρν που υπογράφηκε με τη Γερμανία το 1936 ενίσχυσε αυτή την κατεύθυνση. Αν το Βερολίνο και το Τόκιο επιτίθεντος στην MSIS, Εσιδίτα, ταυτόχρονα από ανατολικά και δυτικά, η καταστροφή του κομμουνιστικού κράτους φαινόταν εφικτή. Η Νότια Παράταξη αντίθετα είχε τις βάσεις στήριξής της κυρίως στο αυτοκρατορικό ναυτικό, του οποίου ο λόγος ύπαρξης ήταν ο έλεγχος της θάλασσας και του οποίου οι φυσικές φιλοδοξίες στόχευαν στον Ειρηνικό και την Νοτιοανατολική Ασία.
Αυτή η θεσμική διαίρεση μεταξύ ενός στρατού με βόρειο προσανατολισμό και ενός ναυτικού με νότιο προσανατολισμό δεν ήταν απλώς θεωρητική. Μεταφραζόταν σε δημοσιονομικές αντιπαλότητες, ασύμβατους επιχειρησιακούς σχεδιασμούς και σε ένα σύστημα λήψης αποφάσεων στο οποίο καμία από τις δύο θεσμικές δομές δεν μπορούσε να επιβάλλει το όραμά της στην άλλη. Οι αξιωματικοί του στρατού και του ναυτικού όχι μόνο σχεδίαζαν τους πολέμους τους ξεχωριστά, αλλά σε πολλές περιπτώσεις δεν μοιράζονταν επιχειρησιακές πληροφορίες, ούτε συντόνιζαν τα σχέδιά τους με συστηματικό τρόπο. Για να δοκιμάσει τη σταθερότητα του βόρειου μετώπου, ο στρατός πραγματοποίησε μια σειρά στρατιωτικών προκλήσεων εναντίον σοβιετικών θέσεων κατά τα έτη 1937 και 1938. Τον Ιούλιο του 1937, ακριβώς έναν μήνα πριν από την έναρξη του πολέμου μεγάλης κλίμακας στην Κίνα, οι ιαπωνικές μονάδες επιτέθηκαν σκόπιμα σε μια σοβιετική φρουρά, σε αυτό που ο ιστορικός Νισιμούρα Τοσίο χαρακτήρισε ως αναγνώριση δια της ισχύος, για να διαπιστωθεί αν η ASSD είχε πρόθεση να επιτεθεί. Τον Ιούλιο του 1938, η πρόκληση επαναλήφθηκε στο Τσανκουφέγγ, στα σύνορα μεταξύ SSD, Κορέας και Μαντζουρίας. Ο διοικητής της 19ης Μεραρχίας, ο στρατηγός Οντάκα Καμεζό, εξαπέλυσε την επίθεση παραβιάζοντας άμεση αυτοκρατορική διαταγή και συγκάλυψε την ανυπακοή του, ενημερώνοντας ψευδώς το Τόκιο ότι απαντούσε σε πρώτο σοβιετικό πλήγμα. Καμία από αυτές τις ενέργειες δεν τιμωρήθηκε. Την ίδια περίοδο η αντιπαράθεση μεταξύ των παρατάξεων Χόκουσιν και Νάνσιν απέκτησε επίσης μια δημοσιονομική διάσταση που συχνά παραβλέπεται. Κάθε μονάδα των Ολλανδικών Ανατολικών Ινδιών που το ναυτικό προέβαλε ως στρατηγικό στόχο αποτελούσε επιχείρημα υπέρ της αύξησης του ναυτικού προϋπολογισμού. Κάθε χιλιόμετρο σιβηρικών συνόρων που ο στρατός προσδιόριζε ως απειλή αποτελούσε επιχείρημα υπέρ της ενίσχυσης των χερσαίων δυνάμεων. Η στρατηγική συζήτηση για το προς τα πού θα επεκταθεί η αυτοκρατορία ήταν επίσης, σε ένα πιο πεζό επίπεδο, ένας ανταγωνισμός μεταξύ δύο θεσμών για τους περιορισμένους πόρους του κράτους. Αυτή η γραφειοκρατική και δημοσιονομική διάσταση σήμαινε ότι καμία από τις δύο παρατάξεις δεν είχε πραγματικά κίνητρα να υποχωρήσει απέναντι στην άλλη, επειδή η υποχώρηση σήμαινε όχι μόνο αποδοχή μιας διαφορετικής στρατηγικής, αλλά και αποδοχή ενός μικρότερου προϋπολογισμού. Αυτή η ερμηνεία ήταν κατανοητή δεδομένου του πλαισίου. Ο Στάλιν είχε εκτελέσει τον στρατάρχη Μιχαήλ Τουχατσεύσκι και το μεγαλύτερο μέρος της σοβιετικής στρατιωτικής ηγεσίας το 1937 στο αποκορύφωμα των εκαθαρίσεων. Ο κόκκινος στρατός φαινόταν αποκεφαλισμένος, αποδιοργανωμένος και ευάλωτος. Ήταν η ιδανική στιγμή για επίθεση. Υποστήριζαν τα γεράκια του Ιαπωνικού Γενικού Επιτελείου. Η μάχη του Τσανκουφέγγ κατέληξε σε μια άβολη τακτική ισοπαλία για αμφότερες τις πλευρές, αλλά οι Ιάπωνες εξήγαγαν από αυτήν το λανθασμένο συμπέρασμα ότι οι Σοβιετικοί μπορούσαν να πιεστούν. Ομονχάν, η συγκρούση που τα άλλαξε όλα. Την άνοιξη του 1939, ο στρατός Κουαντούγκ αποφάσισε να πιέσει ξανά. Η διαμάχη αφορούσε τον έλεγχο μιας περιοχής βοσκοτόπων κοντά στον ποταμό Χάλχα, στα σύνορα μεταξύ του Μαντσουκούο και της εξωτερικής Μογγολίας. Δύο ασύμβατες ερμηνείες για το πού ακριβώς περνούσε αυτό το σύνορο έφεραν αντιμέτωπες τις Ιαπωνικές και τις Μογγολικές φρουρές. Τον Μάιο, οι Ιαπωνικές μονάδες ιππικού διέσχισαν τον ποταμό Χάλχα και οι Σοβιετομογγολικές δυνάμεις τις απόθυσαν. Ο Ιαπωνικός στρατός κλιμάκωσε την αντίδραση. Το ίδιο έκαναν και οι Σοβιετικοί. Αυτό που ακολούθησε ήταν η μάχη που είναι γνωστή στην Ιαπωνία ως το περιστατικό του Νομονχάν και στη Ρωσία ως η μάχη του Χαλχίνγκολ και αποτέλεσε μια ιαπωνική καταστροφή τέτοιων διαστάσεων που η αυτοκρατορική κυβέρνηση προσπάθησε να αποκρύψει για δεκαετίες. Ο στρατηγός Γεώργι Ζούκοφ, που θα γινόταν ένας από τους μεγάλους αρχιτέκτονες της Σοβιετικής νίκης στην Ευρώπη, διοικούσε τις δυνάμεις του κόκκινου στρατού σε αυτό το θέατρο. Ο Ζούκοφ εφάρμοσε ένα δόγμα μηχανοκίνητου πολέμου που ο Ιαπωνικός στρατός απλώς δεν ήταν σε θέση να αντιμετωπίσει. Συντονισμό αρμάτων, πυροβολικού, αεροπορίας και μηχανοκίνητου πεζικού σε επιχειρήσεις βαθιάς υπερκέρασης.
Το Ιαπωνικό Γενικό Επιτελείο είχε στείλει στο θέατρο επιχειρήσεων μονάδες που θεωρούσε επαρκείς για μια συνοριακή αψημαχία. Αυτό που αντιμετώπισαν ήταν μια σοβιετική δύναμη που προετοιμαζόταν σιωπηλά για εβδομάδες ακριβώς για αυτού του είδους τη σύγκρουση. Ο Ζούκοφ συγκέντρωσε επί εβδομάδες μια συντριπτική υλική υπεροχή. 500 άρματα μάχης, 300 επιπλέον τεθωρακισμένα οχήματα, 500 πυροβόλα και σχεδόν 600 αεροσκάφη. Στις 20 Αυγούστου 1939, ενώ ο κόσμος κοιτούσε προς την Πολωνία, όπου οι Γερμανοί διπλωμάτες διαπραγματεύονταν το σύμφωνο τους με τον Στάλιν, οι σοβιετικές δυνάμεις εξαπέλυσαν μια επίθεση σε 3 στήλες που περικύκλωσε συστηματικά τις ιαπωνικές θέσεις. Οι ιαπωνικές απώλειες ήταν καταστροφικές. Πάνω από 18.000 νεκροί, σύμφωνα με στοιχεία που η Ιαπωνική κυβέρνηση κράτησε απόρριτα μέχρι το 1966. Οι Ιάπωνες στρατιώτες προσπάθησαν να σταματήσουν τα σοβιετικά άρματα ρίχνοντας κοκτέιλ Μολότοφ με γυάλινα μπουκάλια γεμάτα βενζίνη. Η τεχνολογική και δογματική αντίθεση ήταν ομή. Πέρα από τα στατιστικά, το ψυχολογικό τραύμα του Νομονχάν στα στελέχη του στρατού ήταν τεράστιο. Ήταν η πρώτη φορά από το 1905 που ο αυτοκρατορικός στρατός υπέστη μια αδιαμφισβήτητη ήττα σε ανοιχτό πεδίο εναντίον ενός πρώτης τάξεως αντιπάλου. Το Νομονχάν απέδειξε πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Πρώτον, ότι ο αυτοκρατορικός στρατός είχε σοβαρό πρόβλημα εξοπλισμού. Τα τεθωρακισμένα του ήταν απαρχαιωμένα, το πυροβολικό του ανεπαρκές και το δόγμα μάχης του καθυστερημένο σε σύγκριση με τους Σοβιετικούς. Δεύτερον, ότι ο Σοβιετικός στρατός, παρά τις εκκαθαρίσεις, είχε διατηρήσει ή ανακτήσει μια τρομερή μαχητική ικανότητα όταν διοικούνταν σωστά. Τρίτον, και ίσως το σημαντικότερο για τις μετέπειτα αποφάσεις, ότι ένας πόλεμος εναντίον της ΕΣΣΔ δεν θα ήταν η γρήγορη και νικηφόρα εκστρατεία που είχαν φανταστεί οι σχεδιαστές του Γενικού Επιτελείου. Θα ήταν ένας πόλεμος φθοράς σε ένα τεράστιο έδαφος με τεράστιες γραμμές ανεφοδιασμού και απέναντι σε έναν αντίπαλο που μπορούσε να απορροφά τεράστια πλήγματα και να συνεχίζει να μάχεται. Η ταπείνωση του Νομονχάν ακολουθήθηκε σχεδόν αμέσως από την είδηση του συμφώνου Μολότοφ-Ρίμπεντροπ της Γερμανο-Σοβιετικής Συμφωνίας Μη Επίθεσης που υπογράφηκε στις 23 Αυγούστου 1939, η οποία άφησε την Ιαπωνία στρατηγικά απομονωμένη και χωρίς τον Ευρωπαίο σύμμαχό της. Η κυβέρνηση Χιρανούμα παραιτήθηκε. Τα γεράκια της βόρειας επίθεσης αποδυναμώθηκαν, τουλάχιστον προσωρινά. Η Ιαπωνία υπέγραψε ανακοχή με τη Σοβιετική Ένωση, αποδεχόμενη τις σοβιετικές εδαφικές διεκδικήσεις. Ήταν μια διπλωματική ήττα που επισφράγιζε μια στρατιωτική ήττα. Το σύμφωνο ουδετεροτήτας, μια ηθραιστή ισορρόπια. Η ήττα στο Νομονχάν δεν έσβησε τις βόρειες φιλοδοξίες, αλλά τις ανέβαλε. Η στρατηγική συζήτηση συνεχίστηκε στο Τόκιο καθ' όλη τη διάρκεια του 1940 και στις αρχές του 1941, ενώ ο κόσμος άλλαζε με ηλικιώδη ταχύτητα. Τον Μάιο του 1940 η Γαλλία κατέρρευσε απέναντι στη Βέρμαχτ μέσα σε μόλις 6 εβδομάδες. Η Ολλανδία και το Βέλγιο επίσης. Οι ευρωπαϊκές αποικίες στην Νοτιοανατολική Ασία, η Γαλλική Ινδοκίνα, η Βρετανική Μαλαία, οι Ολλανδικές Ανατολικές Ινδίες βρέθηκαν ξαφνικά εκτεθειμένες και φαινομενικά ανυπεράσπιστες. Για τους στρατηγούς της Νότιας Παράταξης η ευκαιρία ήταν υπερβολικά δελεαστική. Εκεί βρίσκονταν το καουτσούκ, ο κασίτερος, το νικέλιο και πάνω απ' όλα το πετρέλαιο που η αυτοκρατορία χρειαζόταν απεγνωσμένα. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, ο Υπουργός Εξωτερικών Ματσουόκα Ιοσούκε ταξίδεψε στη Μόσχα τον Απρίλιο του 1941 και υπέγραψε το Σοβιετο-Ιαπωνικό Σύμφωνο Ουδετερότητας. Η λογική της συνθήκης ήταν σαφής. Αν η Ιαπωνία επρόκειτο να επεκταθεί προς τον Νότο, έπρεπε να διασφαλίσει ότι η Ταϊάις Σαιδίτα δεν θα επιτεθεί από τα μετόπισθεν. Οι Σοβιετικοί από την πλευρά τους είχαν τους δικούς τους λόγους για τη συμφωνία. Η γερμανική απειλή ήταν ήδη ορατή και η εξασφάλιση του ανατολικού μετόπου μείωνε την πίεση στους στρατιωτικούς τους πόρους. Το σύμφωνο ωφελούσε και τις δύο πλευρές βραχυπρόθεσμα. Ο Ματσουόκα ήταν μια ιδιόρυθμη μορφή της ιαπωνικής διπλωματίας.
Είχε περάσει χρόνια στις Ηνωμένες Πολιτείες, μιλούσε άπτεστα αγγλικά και διέθετε μια παγκόσμια οπτική που πολλοί από τους συγχρόνους τους στον στρατό δεν είχαν καθόλου. Στη Γενική Συνέλευση της Κοινωνίας των Εθνών το 1933 είχε εκφωνήσει την ομιλία αποχώρησης της Ιαπωνίας με τέτοια θεατρικότητα που οι αντιπρόσωποι έμειναν σε απόλυτη σιωπή. Ωστόσο, αυτή η ίδια τάση για δραματικές χειρονομίες θα τον καθιστούσε παράγοντα αστάθειας. 2 μήνες μετά την υπογραφή του Συμφώνου Ουδετερότητας με τη Μόσχα, θα υποστήριζε με πάθος την παραβίασή του για επίθεση κατά της NXS-SEVOK. Αυτό που κανείς στο Τόκιο δεν προέβλεψε ήταν ότι μόλις 2 μήνες μετά την υπογραφή του Συμφώνου, στις 22 Ιουνίου 1941, η Γερμανία θα εισέβαλε στη Σοβιετική Ένωση με τη μεγαλύτερη συγκέντρωση στρατιωτικών δυνάμεων στην ιστορία. Η επιχείρηση Μπαρμπαρόσα άλλαξε ριζικά τον Ιαπωνικό στρατηγικό υπολογισμό. Ο ίδιος ο Ματσουόκα, που μόλις είχε υπογράψει το Σύμφωνο Ουδετερότητας, μετατράπηκε στον πιο θορυβώδη υποστηρικτή της παραβίασής του και της επίθεσης κατά της PKSSΔ από Ανατολάς. Στην αυτοκρατορική διάσκεψη της 2ης Ιουλίου 1941, ο Χάρα Γιοσιμίτσι, πρόεδρος του Μυστικού Συμβουλίου, υποστήριξε χωρίς περιστροφές ότι η Σοβιετική Ένωση ήταν ο ιδεολογικός εχθρός της Ιαπωνίας και ότι η ευκαιρία να καταστραφεί δεν θα παρουσιαζόταν ξανά. Η απόφαση που έλαβε η αυτοκρατορική διάσκεψη εκείνη την ημέρα του Ιουλίου ήταν αμφίσιμη ως προς τη διατύπωση και απολύτως σαφής ως προς τις πραγματικές της συνέπειες. Η Ιαπωνία θα περίμενε να δει πώς θα εξελισσόταν ο Γερμανοσοβιετικός πόλεμος. Αν η Γερμανία συνέτριβε γρήγορα την SSSΔ, η Ιαπωνία θα επιτίθετο για να συλλέξει τα εδαφικά λάφυρα στη Σιβηρία. Αν το μέτωπο σταθεροποιούνταν ή η SSSΔ αντιστεκόταν, η Ιαπωνία θα προχωρούσε προς τον νότο. Ήταν μια οπορτουνιστική στρατηγική που βασιζόταν στο ότι άλλοι θα έκαναν τη βαριά δουλειά. Ωστόσο, πίσω από αυτή τη τυπική αμφισημία, ο στρατός ξεκίνησε αμέσως τις προετοιμασίες για το βόρειο σενάριο. Ο στρατός Κουαντούγκ στη Μαντζουρία ενισχύθηκε μέχρι να φτάσει τις 700.000 άνδρες. Το Γενικό Επιτελείο προετοίμασε λεπτομερή σχέδια για τη διοίκηση των σιβηρικών εδαφών που θα καταλαμβάνονταν μετά τη νίκη. Οι ασκήσεις ονομάστηκαν επίσημα «Ειδική ελιγμή του στρατού Κουαντούγκ», ένας εφημισμός που δεν ξεγελούσε κανέναν. Ο στρατός ήθελε να επιτεθεί στην SSΔ. Ήταν έτοιμος να το κάνει. Χρειαζόταν μόνο η Γερμανία να εκπληρώσει το δικό της μέρος. Η Ιαπωνία ήταν μια χώρα χωρίς επαρκείς εγχώριους πόρους για να στηρίξει μια σύγχρονη βιομηχανική οικονομία. Εισήγαγε το 80% του πετρελαίου της, το μεγαλύτερο μέρος του σιδήρου της και το σύνολο ορισμένων κρίσιμων ορυκτών. Ο μεγαλύτερος προμηθευτής πετρελαίου ήταν, με μεγάλη διαφορά, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Όταν η Ιαπωνία κατέλαβε το βόρειο τμήμα της Ινδοκίνας τον Σεπτέμβριο του 1940 και υπέγραψε το τριμερές σύμφωνο με τη Γερμανία και την Ιταλία τον ίδιο μήνα, η Ουάσιγκτον απάντησε με σταδιακούς περιορισμούς στις εξαγωγές. Όταν η Ιαπωνία κατέλαβε το νότιο τμήμα της Ινδοκίνας τον Ιούλιο του 1941, ο πρόεδρος Ρούσβελτ πάγωσε όλα τα ιαπωνικά περιουσιακά στοιχεία στις Ηνωμένες Πολιτείες και επέβαλε ένα σχεδόν πλήρες εμπάργκο πετρελαίου. Η Μεγάλη Βρετανία και οι κάτω χώρες ακολούθησαν τον ίδιο δρόμο. Από τη μια μέρα στην άλλη, η Ιαπωνία έχασε την πρόσβαση στο 80% του εφοδιασμού της σε πετρέλαιο. Τα στρατηγικά αποθέματα της Ιαπωνίας θα επέτρεπαν τη διατήρηση των στρατιωτικών επιχειρήσεων για 1 έως 2 χρόνια, σύμφωνα με τους πιο αισιόδοξους υπολογισμούς των σχεδιαστών. Μετά από αυτό, η πολεμική μηχανή θα σταματούσε κυριολεκτικά λόγω έλλειψης καυσίμων. Τα αεροπλάνα δεν θα πετούσαν, τα πλοία δεν θα έπλεαν, τα άρματα δεν θα κινούνταν. Η εναλλακτική ήταν η κατάληψη των πετρελαιοπηγών των Ολλανδικών Ανατολικών Ινδιών που παρήγαγαν εκατομμύρια τόνους ετησίως και επαρκούσαν για τις ιαπωνικές ανάγκες. Εδώ βρισκόταν το θεμελιώδες δίλημμα που καθιστούσε αδύνατο τον πόλεμο προς τον βορρά. Η Σιβηρία δεν διαθέτει πετρελαιοπηγές στις πιο προσβάσιμες περιοχές από τη Μαντζουρία. Η Μογγολία δεν έχει πετρέλαιο. Ένας πόλεμος κατά της SSΔ θα ήταν μια εκστρατεία εδαφικής κατάκτησης
που δεν θα έλυνε το ενεργειακό πρόβλημα της αυτοκρατορίας και που επιπλέον θα δέσμευε τις δυνάμεις που ήταν απαραίτητες για την προέλαση προς τον νότο. Τα πετρελαιοφόρα πεδία του Παλεμπάνγκ στη Σουμάτρα και του Βόρνεο βρίσκονταν στη Νοτιοανατολική Ασία. Για να φτάσει εκεί, η Ιαπωνία θα έπρεπε να αντιμετωπίσει τη Μεγάλη Βρετανία, τις κάτω χώρες και, σχεδόν αναπόφευκτα, τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η γεωγραφία επίσης λειτουργούσε εις βάρος του βόρειου σεναρίου, με τρόπο που οι επιτελικοί χάρτες συστηματικά υποβάθμιζαν. Οι σιδηροδρομικές γραμμές στην Ανατολική Σιβηρία ήταν περιορισμένες, ο υπερσιβηρικός αποτελούσε ένα μοναδικό σημείο συμφόρησης και το σιβηρικό έδαφος μετέτρεπε κάθε θερινή εκστρατεία σε λογιστικό εφιάλτη και κάθε χειμερινή εκστρατεία σε κάτι σχεδόν αυτοκτονικό. Ο Ναπολέον είχε μάθει αυτό το μάθημα στην Ευρώπη. Η Wehrmacht το μάθαινε ακριβώς τη στιγμή που το Ιαπωνικό Γενικό Επιτελείο ντελιμπεράβα. Τα γεωγραφικά επιχειρήματα που καθιστούσαν απερίσκεπτη την εισβολή στη Ρωσία από τα δυτικά ίσχυαν με ίση ή και μεγαλύτερη ένταση για το σενάριο μιας εισβολής από τα ανατολικά. Στη συνεδρίαση του Μεικτού Επιτελείου που πραγματοποιήθηκε την 1η Νοεμβρίου 1941, ο αντινάβαρχος Τσουκάντα Ισάο εξέθεσε τη λογική της νότιας προέλασης με μια σαφήνεια που άφηνε ελάχιστα περιθώρια για αυταπάτες. Ο έλεγχος της Νοτιοανατολικής Ασίας θα παρήχε τις πρώτες ύλες για τη συνέχιση του πολέμου στην Κίνα και ενδεχομένως θα επέτρεπε την επιβολή της σοβιετικής παράδοσης, εξαλείφοντας έτσι τα προβλήματα και στα δύο μέτωπα μέσω μιας αλληλουχίας κλιμακωτών νικών. Ήταν ένας συλλογισμός που βασιζόταν στο ότι κάθε στάδιο θα εξελισσόταν σύμφωνα με το σχέδιο και που αγνοούσε συστηματικά την πιθανότητα αποτυχίας. Ο ναύαρχος Ναγκάνο Οσάμι, αρχηγός του ναυτικού επιτελείου, παραδέχθηκε στην ίδια συνεδρίαση ότι η Ιαπωνία θα μπορούσε να πολεμήσει αποτελεσματικά για περίπου 2 χρόνια, αλλά ότι δεν ήταν δυνατό να γίνουν προβλέψεις πέρα από αυτόν τον χρονικό ορίζοντα. Ήταν μια ομολογία ότι η αυτοκρατορία βρισκόταν στο κατόφλι του μεγαλύτερου πολέμου της ιστορίας της χωρίς βιώσιμη μακροπρόθεσμη στρατηγική. Ο πρωθυπουργός Τότζο, όταν οι πιο έμπειροι πολιτικοί εξέφρασαν τις αμφιβολίες τους κάλεσε να εμπιστευτούν την κυβέρνηση. Ένας πόλεμος που κανείς δεν μπορούσε να υπολογίσει πέρα από 24 μήνες προχωρούσε προς την έναρξή του με τη βουβή μηχανική μιας μηχανής που κανείς πλέον δεν μπορούσε να σταματήσει. Η προέλαση Μπαρμπάροσα, η Χαμενία, η Καϊρία και το Πέρλ Χάρμπορ. Κατά τους πρώτους μήνες της επιχείρησης Μπαρμπαρόσα, ο πειρασμός να επιτεθεί η Ιαπωνία στην Αεμπέσος, δηλαδή από τα ανατολικά, ήταν τεράστιος. Τα νέα από το ανατολικό μέτωπο ήταν εξαιρετικά. Σε 6 μήνες, η Wehrmacht είχε προελάσει πάνω από 1000 χιλιόμετρα στο εσωτερικό της Εμπιοσσες Β, είχε καταστρέψει ή εχμαλωτήσει αρκετά εκατομμύρια σοβιετικούς στρατιώτες. Είχε καταλάβει το Κίεβο, το Μίνσκ, το Σμολένσκ και απειλούσε τη Μόσχα και το Λένινγκραντ. Ο κόκκινος στρατός φαινόταν στα πρόθυρα της κατάρρευσης. Στο Τόκιο, οι υποστηρικτές της επίθεσης προς τον βορρά παρακολουθούσαν τους χάρτες του ανατολικού μετώπου με ένα μείγμα εφορίας και επίγοντος. Η στιγμή για επίθεση ήταν τώρα, πριν η ΕΠΣΕΣΔ ανακάμψει ή πριν η Γερμανία νικήσει μόνη της. Αν η Ιαπωνία περίμενε πολύ, η Σοβιετική Ένωση θα μπορούσε να ιτηθεί χωρίς η Ιαπωνία να αποκομίσει κανένα εδαφικό όφελος. Ακόμη χειρότερα. Αν η Γερμανία κέρδιζε τον πόλεμο χωρίς ιαπωνική βοήθεια, η ισορροπία ισχύως στην Ασιατική Ήπειρο θα αναδιαμορφωνόταν πλήρως και η Ιαπωνία θα μπορούσε να βρεθεί σε μειονεκτική θέση απέναντι σε μια νικήτρια και επεκτατική Γερμανία. Οι Σοβιετικές υπηρεσίες πληροφοριών είχαν διεισδύσει αποτελεσματικά σε ορισμένους διπλωματικούς κύκλους του Τόκιο. Ο Γερμανός κατάσκοπος Ρίχαρντ Ζόργκε, που δρούσε από την Ιαπωνική πρωτεύουσα με ένα δίκτυο πηγών που περιλάμβανε επαφές κοντά στην κυβέρνηση, ανέφερε στη Μόσχα τον Οκτώβριο του 1941 ότι η Ιαπωνία είχε αποφασίσει να μην επιτεθεί στην ΕΣΣΙΣΤΙΔ εκείνο το έτος και ότι θα προχωρούσε προς τον νότο. Αυτή η πληροφορία επέτρεψε στον Στάλιν να μεταφέρει μεραρχίες από τη Σιβηρία στο δυτικό μέτωπο. Μεραρχίες που έφτασαν εγκαίρως για να συμμετάσχουν στην αντεπίθεση του Δεκεμβρίου μπροστά από τη Μόσχα.
Αν η Ιαπωνία είχε επιτεθεί τη στιγμή που οι Γερμανοί απειλούσαν τη σοβιετική πρωτεύουσα, το αποτέλεσμα του πολέμου στην Ευρώπη θα μπορούσε να ήταν διαφορετικό. Ο στρατηγός Τομογιούκι Γιαμασίτα, που είχε ταξιδέψει στην Ευρώπη για να παρατηρήσει τις γερμανικές επιχειρήσεις, επέστρεψε στην Ιαπωνία πεπισμένος ότι ο αυτοκρατορικός στρατός χρειαζόταν ριζικό εξυγχρονισμό της δόγματος και του εξοπλισμού του πριν μπορέσει να αντιμετωπίσει τον κόκκινο στρατό. Οι αναφορές του αγνοήθηκαν ή υποβαθμίστηκαν. Η φατρία του Βορρά συνέχισε να πιέζει για την απόφαση επίθεσης, αλλά οι ίδιες πληροφορίες που φαινομενικά υποστήριζαν την επίθεση, η φαινομενική αδυναμία των Σοβιετικών απέναντι στη γερμανική προέλαση, μπορούσαν επίσης να διαβαστούν αντίστροφα. Αν ο κόκκινος στρατός καταστρεφόταν από τους Γερμανούς, τότε η επίθεση από τα ανατολικά θα ήταν μάχη ενάντια σε ένα ήδη νεκρό σώμα και τα εδαφικά ωφέλη θα μπορούσαν να αποκτηθούν ούτως ή άλλως μέσω διπλωματικής πίεσης μόλις η Γερμανία ολοκλήρωνε την νίκη. Ο Οκτώβριος του 1940 έφερε νέα που άλλαξαν τον υπολογισμό. Η γερμανική προέλαση σταμάτησε μπροστά από τη Μόσχα. Ο στρατηγός Χειμώνας, που είχε νικήσει τον Ναπολέοντα, άρχισε να κάνει την εμφάνισή του. Οι δυνάμεις της Wehrmacht, σχεδιασμένες για μια εκστρατεία λίγων εβδομάδων, δεν είχαν κατάλληλο εξοπλισμό για να πολεμήσουν σε θερμοκρασίες 40 βαθμών κάτω από το 0. Και τον Δεκέμβριο του 1941, ο κόκκινος στρατός εξαπέλυσε αντεπίθεση που απόθυσε τους Γερμανούς για πρώτη φορά. Το υπόρους σενάριο που είχε επιτρέψει τις προετοιμασίες του στρατού του Κουαντούγκ τον Ιούλιο, η γρήγορη ήττα της Axss από τη Γερμανία, δεν είχε πραγματοποιηθεί. Η προϋπόθεση για επίθεση δεν υπήρχε και ενώ αυτή η συζήτηση συνεχιζόταν στο Τόκιο, μια άλλη απόφαση είχε μονοπολίσει όλη την προσοχή του Γενικού Επιτελείου και του Υπουργικού Συμβουλίου, η επίθεση στον Αμερικανικό στόλο στο Πέρλ Χάρμπορ, που είχε προγραμματιστεί για τον Δεκέμβριο του 1941. Η επιλογή είχε ήδη γίνει. Ο Νότος είχε επικρατήσει εξορισμού. Στις 7 Δεκεμβρίου 1941 το πρώτο κύμα αεροσκαφών του αυτοκρατορικού Ιαπωνικού ναυτικού επιτέθηκε στη ναυτική βάση των Ηνωμένων Πολιτειών στο Πέρλ Χάρμπορ στη Χαβάη. Ο ναύαρχος Ισορόκου Γιαμαμότο είχε σχεδιάσει την επίθεση με αξιοσημείωτη ακρίβεια. 183 αεροσκάφη από 6 αεροπλανοφόρα κατέστρεψαν ή προκάλεσαν σοβαρές ζημιές σε 8 θωρηκτά. Βύθισαν 2 από αυτά, κατέστρεψαν σχεδόν 200 αεροπλάνα και σκότωσαν περισσότερους από 2.400 Αμερικανούς στρατιώτες και πολίτες. Ήταν μια εκθαμβωτική τακτική νίκη. Αλλά ακόμη και πριν διαλυθεί ο καπνός πάνω από το λιμάνι, ορισμένοι διορατικοί Ιάπωνες παρατηρητές κατάλαβαν το λάθος. Ο πρώην πρόεδρος του Αυτοκρατορικού Πανεπιστημίου του Τόκιο, ο Νοζουκακί Χέιτζι, μουρμούρισε σε έναν συνάδελφο στην τραπεζαρία του Ιδρύματος όταν έφτασαν τα νέα. «Αυτό σημαίνει ότι και η Ιαπωνία βυθίζεται». Δεν ήταν μια μυστικιστική προφητεία. Ήταν η νυφάλια ανάλυση κάποιου που γνώριζε τη βιομηχανική και δημογραφική ισχύ των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο χάλιβας που παρήγανε ετησίως οι Ηνωμένες Πολιτείες ξεπερνούσε τον Ιαπωνικό κατά 10 φορές. Η παραγωγική ικανότητα αεροσκαφών ήταν ακόμη πιο άνηση. Ο Γιαμαμότο, που είχε σπουδάσει στο Χάρβαρντ και είχε υπηρετήσει ως ναυτικός ακόλουθος στην Ουάσιγκτον, γνώριζε πολύ καλά ότι η επίθεση στο Πέρλ Χάρμπορ δεν θα κατέστρεφε την αμερικανική πολεμική ικανότητα, αλλά θα την ενεργοποιούσε. Είχε επιχειρηματολογήσει επανειλημμένα κατά του πολέμου με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Όταν αγνοήθηκε και του ανατέθηκε η επίθεση, εκπώνησε το πιο λαμπρό δυνατό σχέδιο μέσα σε μια στρατηγική που θεωρούσε λανθασμένη από τη ρίζα της. Ο ίδιος ο Γιαμαμότο είχε γράψει πριν από την επίθεση ότι μπορούσε να εγγυηθεί καταστροφές κατά τους πρώτους 6 μήνες, αλλά δεν μπορούσε να εγγυηθεί τίποτα μετά από αυτό. Κανείς στο Γενικό Επιτελείο δεν φάνηκε να εξετάζει σοβαρά το νόημα αυτής της προειδοποίησης. Οι πρώτοι 6 μήνες του πολέμου στον Ειρηνικό ήταν μια επίδειξη Ιαπωνικών νικών που ξεπέρασε κάθε προηγούμενη προσδοκία,
ακόμη και εκείνες των ίδιων των σχεδιαστών. Το Χονγκ Κονγκ έπεσε στις 25 Δεκεμβρίου 1941, η Μανίλα στις 2 Ιανουαρίου 1942, η Σιγκαπούρη, το απόρθητο φρούριο της Βρετανικής Αυτοκρατορίας στην Ασία, συνθηκολόγησε στις 15 Φεβρουαρίου με 85.000 στρατιώτες να παραδίδονται σε μια σημαντικά μικρότερη ιαπωνική δύναμη. Η Ρανκούν έπεσε στις 8 Μαρτίου. Τα πετρελαϊκά πεδία του Παλεμπάνγκ στη Σουμάτρα καταλήφθηκαν από Ιάπωνες αλεξιπτωτιστές πριν οι Ολλανδοί προλάβουν να τα καταστρέψουν. Σε 6 μήνες η Ιαπωνία είχε οικοδομήσει μια αμυντική περίμετρο που εκτινόταν από τη Βυρμανία στα δυτικά έως τα νησιά Γκίλμπερτ στα ανατολικά και από τις Αλεούτιες στα βόρεια έως τα σύνορα της Αυστραλίας στα νότια. Ήταν η μεγαλύτερη αυτοκρατορία που οικοδομήθηκε στον μικρότερο χρόνο στη σύγχρονη ιστορία. Ήταν επίσης εντελώς αδύνατο να υπερασπιστεί με τους διαθέσιμους πόρους. Η μάχη της θάλασσας των Κοραλίων τον Μάιο του 1942 σταμάτησε την Ιαπωνική προέλαση προς το Πορτ Μόρεσμπι στην Παπούα Νέα Γουινέα και ήταν η πρώτη ναυμαχία στην ιστορία όπου τα πλοία επιφανείας των δύο πλευρών δεν είδαν ποτέ το ένα το άλλο. Τα αεροπλανοφόρα επιχειρούσαν σε αποστάσεις εκατοντάδων χιλιομέτρων και τα αεροσκάφη τους ήταν το αποφασιστικό όπλο. Η Ιαπωνία έχασε το ελαφρύ αεροπλανοφόρο Σόχο και υπέστη σοβαρές ζημιές σε 2 ακόμη αεροπλανοφόρα, γεγονός που είχε άμεσες συνέπειες στην επόμενη μάχη. Το Midway τον Ιούνιο του 1942 ήταν το σημείο καμπής. Ο ναύαρχος Γιαμαμότο είχε σχεδιάσει μια επιχείρηση μεγάλης κλίμακας για να προσελκύσει τον αμερικανικό στόλο σε μια αποφασιστική μάχη κοντά στην ατόλη του Midway, να τον καταστρέψει και να εγκαθιδρύσει μόνιμη ιαπωνική ναυτική υπεροχή στον κεντρικό ειρηνικό. Οι Αμερικανικές υπηρεσίες πληροφοριών είχαν αποκρυπτογραφήσει τους ιαπωνικούς ναυτικούς κώδικες και γνώριζαν το σχέδιο. Σε 4 ημέρες μάχης, η Ιαπωνία έχασε 4 επιθετικά αεροπλανοφόρα, τα ίδια που είχαν συμμετάσχει στο Pearl Harbor, μαζί με τους πιο έμπειρους πιλότους και μηχανικούς της. Το αυτοκρατορικό ναυτικό δεν ανέκαμψε ποτέ από αυτή την απώλεια. Γκουανταλκανάλ, η πρώτη υποχώρηση. Όταν τον Αύγουστο του 1942 οι Αμερικανοί πεζοναύτες αποβιβάστηκαν στο Γκουανταλκανάλ στα νησιά Σολομόντα και κατέλαβαν το αεροδρόμιο που κατασκεύαζαν οι Ιάπωνες, το Τόκιο αρχικά ερμήνευσε την επιχείρηση ως μια μικρή επίθεση που θα αποθούνταν μέσα σε λίγες ημέρες. Η πραγματικότητα ήταν ότι το Γκουανταλκανάλ εγκαινίαζε την αντεπίθεση των συμμάχων που δεν θα σταματούσε μέχρι το Τόκιο. Η εκστρατεία του Γκουανταλκανάλ διήρκεσε 6 μήνες και κατανάλωσε ιαπωνικούς πόρους που η αυτοκρατορία δεν μπορούσε να αναπληρώσει. Το πρόβλημα δεν ήταν μόνο η τακτική ήττα, ήταν η φύση του πολέμου φθοράς που επέβαλαν οι Αμερικανοί. Κάθε πλοίο που βυθιζόταν, κάθε αεροσκάφος που καταρριπτόταν, κάθε πιλότος που σκοτωνόταν αντιπροσώπευε μια απώλεια που η ιαπωνική βιομηχανία και οι στρατιωτικές ακαδημίες δεν μπορούσαν να αντισταθμίσουν με την απαιτούμενη ταχύτητα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, αντίθετα, με μια οικονομία που είχε μετατραπεί στη μεγαλύτερη πολεμική βιομηχανική μηχανή της ιστορίας, μπορούσαν να αντικαταστήσουν σχεδόν οποιαδήποτε απώλεια. Οι νυχτερινές ναυμαχίες γύρω από τα νησιά Σολομόντα έδειξαν ότι οι Ιάπωνες διέθεταν τακτική υπεροχή στη νυχτερινή μάχη, ιδιαίτερα με τις τορπίλες μεγάλου βεληνικούς τύπου 93 οξυγόνου, αλλά ότι αυτή η τακτική υπεροχή δεν μπορούσε να αντισταθμίσει μια αυξανόμενη στρατηγική κατωτερότητα. Η Ιαπωνία κέρδιζε πολλές από τις επιμέρους συγκρούσεις, αλλά έχανε την εκστρατεία στο σύνολό της. Το Tokyo Express, όνομα με το οποίο οι Αμερικανοί πεζοναύτες βάφτισαν τα ιαπωνικά αντιτορπιλικά που διέσχιζαν τη νύχτα το στενό της Νέας Γεωργίας για να ανεφοδιάσουν τη φρουρά του Γκουανταλκανάλ, ήταν από μόνο του μια ομολογία της ευθραυστότητας της ιαπωνικής θέσης. Η διατήρηση στρατευμάτων σε μάχη σε ένα νησί απαιτούσε συνεχή εφοδιασμό. Κάθε αντιτορπιλικό που χρησιμοποιούνταν για τη μεταφορά ρυζιού και πυρομαχικών ήταν ένα αντιτορπιλικό που δεν μπορούσε να χρησιμοποιηθεί στη μάχη. Και κάθε τόνος εφοδίων που ρισκαριζόταν σε αυτές τις νυχτερινές αποστολές ήταν ένας τόνος που η εφοδιαστική αλυσίδα της αυτοκρατορίας δεν διέθετε σε περίσσια. Στις αρχές του 1943, η Ιαπωνία εκένωσε τον Γκουανταλκανάλ μυστικά.
Μια επιχείρηση που εκτελέστηκε με αξιοσημείωτη επιδεξιότητα, αλλά που δεν μπορούσε να αποκρύψει αυτό που ήταν η πρώτη στρατηγική υποχώρηση της Ιαπωνίας στον πόλεμο. Η αμυντική περίμετρος άρχισε να συρρικνώνεται. Εν τω μεταξύ, στη Μαντζουρία, ο στρατός του Κουαντούγκ συνέχιζε να περιμένει τη διαταγή που δεν θα ερχόταν ποτέ. Η απώλεια του Γκουανταλκανάλ είχε επίσης ψυχολογικές συνέπειες στα ανώτερα κλιμάκια της διοίκησης. Ήταν η πρώτη στιγμή κατά την οποία ορισμένοι ανώτεροι Ιάπωνες αξιωματικοί άρχισαν να εξετάζουν ιδιωτικά το ενδεχόμενο ότι ο πόλεμος ίσως να μην μπορούσε να κερδιθεί. Αυτή η αμφιβολία, ωστόσο, δεν οδήγησε σε αλλαγή πολιτικής. Το Ιαπωνικό σύστημα λήψης αποφάσεων δεν διέθετε μηχανισμούς για να επεξεργαστεί μια παραδοχή στρατηγικής αποτυχίας χωρίς να προκαλέσει μια θεσμική κρίση που κανείς δεν ήταν διατεθειμένος να πυροδοτήσει. Η μηχανή συνέχισε να κινείται από την αδράνεια, μετατρέποντας κάθε νέα καταστροφή σε επιχείρημα για βαθύτερη εμπλοκή και όχι για υποχώρηση. Ενώ ο πόλεμος στον Ειρηνικό κατανάλωνε αεροπλανοφόρα, αεροσκάφη και πιλότους με μη βιώσιμο ρυθμό, ο στρατός του Κουαντούγκ παρέμενε στη Μαντζουρία, τυπικά έτοιμος για πόλεμο με την SSSD, αλλά στην πράξη ακινητοποιημένος από την αναμονή συνθήκων που δεν ήρθαν ποτέ. Ήταν η μεγαλύτερη συγκέντρωση χερσαίας ισχύως της αυτοκρατορίας. 700.000 άνδρες το 1941, ένας αριθμός που στα χαρτιά φαινόταν εντυπωσιακός. Ωστόσο, η πραγματικότητα του στρατού του Κουαντούγκ επιδεινωνόταν σταδιακά καθ' όλη τη διάρκεια του πολέμου. Καθώς οι ανάγκες στον Ειρηνικό γίνονταν πιο επίγουσες, οι ελίτ μονάδες μεταφέρονταν σε άλλα μέτωπα. Οι έμπειροι στρατιώτες αντικαθίσταντο από νεοσύλλεκτους χαμηλότερης ποιότητας. Ο βαρύς εξοπλισμός αναδιανεμόταν. Μέχρι το 1944, ο στρατός του Κουαντούγκ ήταν μια σκιά του παλιού εαυτού του, ακόμη πολυάριθμος στα χαρτιά, αλλά με πραγματική μαχητική ικανότητα πολύ κατώτερη της ονομαστικής. Αυτή η σιωπηρή υποβάθμιση είχε τη δική της λογική. Η Ιαπωνία δεν θα μπορούσε ποτέ να επιτεθεί στην SS Σεβδίτα αν δεν είχε την πρωτοβουλία στον Ειρηνικό, και για να ανακτήσει την πρωτοβουλία στον Ειρηνικό χρειαζόταν τα στρατεύματα και τον εξοπλισμό που διατηρούσε στη Μαντζουρία. Ήταν ένα κυκλικό δίλημμα χωρίς ικανοποιητική λύση εντός των διαθέσιμων πόρων. Το παράδοξο του στρατού του Κουαντούγκ αποτυπώνει καλύτερα από κάθε άλλο παράγοντα τη φύση του στρατηγικού αδιεξόδου στο οποίο είχε περιέλθει η Ιαπωνία. Ήταν ένας στρατός πολύ μεγάλος για να αγνοηθεί, αλλά υπερβολικά απαραίτητος σε άλλα μέτωπα για να ενισχυθεί. Υπερβολικά δαπανηρός σε όρους εφοδίων και πόρων για να διατηρηθεί σε πλήρη ισχύ, αλλά υπερβολικά σημαντικός ως σύμβολο της βόρειας απειλής για να μειωθεί εμφανώς. Υποβαθμιζόταν σιωπηρά, κομμάτι-κομμάτι, μέχρι να μετατραπεί σε μια δύναμη που συνέχιζε να εμφανίζεται στα οργανογράμματα του Γενικού Επιτελείου με εντυπωσιακούς αριθμούς, αλλά που στην πράξη στερούνταν της επιθετικής ικανότητας που αυτοί οι αριθμοί υποδήλωναν. Εν τω μεταξύ, η Σοβιετική Ένωση, που τυπικά διατηρούσε το σύμφωνο ουδετερότητας με την Ιαπωνία, παρακολουθούσε με αυξανόμενο ενδιαφέρον την ιαπωνική κατάρρευση στον Ειρηνικό. Ο Στάλιν δεν θεώρησε ποτέ το σύμφωνο μόνιμο. Ήταν ένα τακτικό εργαλείο που θα έχανε τη χρησιμότητά του τη στιγμή που η Ιαπωνική ήττα θα γινόταν τετελεσμένο γεγονός. Στη διάσκεψη της Γιάλτας τον Φεβρουάριο του 1945, ο Στάλιν υποσχέθηκε στον Ρούσβελτ ότι η Σεβδίτα θα εισέλθει στον πόλεμο κατά της Ιαπωνίας 90 ημέρες μετά την ήττα της Γερμανίας, με αντάλλαγμα σημαντικές εδαφικές παραχωρήσεις στην Άπο Ανατολή. Το βόρειο μισό της Σαχαλίνης, τα νησιά Κουρίλες, λιμενικά δικαιώματα στη Μαντζουρία και αναγνώριση της σοβιετικής επιρροής στην εξωτερική Μογγολία. Ήταν ουσιαστικά η ανάκτηση όσων είχε χάσει η Ρωσία το 1905. Υπάρχει ένα ερώτημα που υποβόσκει σε όλη αυτή την ανάλυση και που είναι δυσκολότερο να απαντηθεί από το ερώτημα της στρατιωτικής στρατηγικής. Γιατί το Ιαπωνικό κράτος, που διέθετε τη στρατιωτική ικανότητα και την πολιτική βούληση να επιτεθεί στην SSD, ήταν ανίκανο να λάβει αυτή την απόφαση τη στιγμή που θα ήταν πιο αποτελεσματική, δηλαδή το καλοκαίρι ή το φθινόπωρο του 1941,
Η απάντηση βρίσκεται στη δομή της ιαπωνικής λήψης αποφάσεων, η οποία ήταν βαθιά δυσλειτουργική. Ο στρατός και το ναυτικό ήταν ξεχωριστοί θεσμοί με διαφορετικές οργανωτικές κουλτούρες, αποκλίνοντα γραφειοκρατικά συμφέροντα και διάβλους επικοινωνίας με την πολιτική κυβέρνηση που συχνά διασταυρώνονταν και μπλοκάρονταν μεταξύ τους. Ο στρατός ήθελε να επιτεθεί στον βορρά. Το ναυτικό ήθελε να προχωρήσει προς τον νότο. Κανένας δεν μπορούσε να επιβάλλει τη δική του αντίληψη στον άλλον. Το αποτέλεσμα ήταν μια πολιτική συμβιβασμού που προσπαθούσε να κάνει και τα δύο ταυτόχρονα και κατέληγε να μην κάνει κανένα από τα δύο σωστά. Η κουλτούρα της ιαπωνικής στρατιωτικής τιμής, βαθιά επηρεασμένη από την παράδοση του Μπουσίντο, καθιστούσε την υποχώρηση ή τη διαπραγμάτευση σχεδόν ισοδύναμη με πολιτική αυτοκτονία. Η παραδοχή ότι ο πόλεμος στην Κίνα ήταν λάθος θα απαιτούσε από τους υπεύθυνους να αναγνωρίσουν δημόσια την αποτυχία, κάτι που το αξιακό σύστημα του αυτοκρατορικού στρατού δεν μπορούσε να επεξεργαστεί. Ο πόλεμος στην Κίνα, συνεπώς, δεν μπορούσε να τερματιστεί. Μπορούσε μόνο να κλιμακωθεί με την ελπίδα ότι μια επαρκής επέκταση της σύγκρουσης θα οδηγούσε τελικά στη νίκη. Το ιαπωνικό πολιτικό σύστημα της ύστερης περίοδου Μέιτζι και της περίοδου Ταϊσό είχε οικοδομήσει συνταγματικές δομές που παρήχαν τεράστια αυτονομία στις ένοπλες δυνάμεις έναντι της πολιτικής εξουσίας. Ο στρατός και το ναυτικό λογοδοτούσαν απευθείας στον αυτοκράτορα και όχι στο πολιτικό Υπουργικό Συμβούλιο. Ο Υπουργός Στρατού έπρεπε να είναι εν ενεργεία στρατηγός, πράγμα που σήμαινε ότι ο στρατός μπορούσε να ρίξει οποιαδήποτε κυβέρνηση απλώς αποσύροντας τον υπουργό του χωρίς να ορίσει αντικαταστάτη. Καμία κυβέρνηση δεν μπορούσε να επιβιώσει χωρίς τη στρατιωτική συνεργασία. Αυτή η δομή καθιστούσε αδύνατη οποιαδήποτε πολιτική που αντέβαινε στα θεμελιώδη συμφέροντα του στρατού ή του ναυτικού. Το σύστημα λήψης αποφάσεων βασισμένο στη συνένεση, το Ringi Show, απαιτούσε σχεδόν όλες οι σημαντικές αποφάσεις να περνούν από μια αλυσίδα εγκρίσεων στην οποία οποιοδήποτε επίπεδο μπορούσε να εμποδίσει, αλλά κανένα δεν μπορούσε να επιβάλλει. Ήταν ένας εξαιρετικός μηχανισμός για γραφειοκρατική σταθερότητα σε καιρό ειρήνης, αλλά καταστροφικός για τη στρατηγική ευελιξία σε καιρό πολέμου. Όταν η κατάσταση άλλαζε ταχύτερα από ό,τι μπορούσε να επεξεργαστεί το σύστημα, οι αποφάσεις έρχονταν πολύ αργά ή δεν έρχονταν καθόλου. Ο ίδιος ο Γιαμαμότο, συνειδητοποιώντας τη δομική αδυναμία της ιαπωνικής θέσης, σχεδίασε την επίθεση στο Pearl Harbor με την ελπίδα ότι η καταστροφή του στόλου του Ειρηνικού θα ανάγκαζε τις Ηνωμένες Πολιτείες να διαπραγματευτούν ειρήνη, ενώ η Ιαπωνία θα είχε ακόμη πλεονέκτημα. Ήταν ένα τεράστιο ρίσκο που βασιζόταν στην υπόθεση ότι οι Αμερικανοί θα αντιδρούσαν στην καταστροφή με πραγματισμό και όχι με αποφασιστικότητα. Το στοίχημα ήταν λανθασμένο από την αρχή. Τα νησιά της κόλασης, η υπολογισμενή φθόρα. Από το 1943 και μετά, ο πόλεμος στον Ειρηνικό απέκτησε μια μορφή που οι Ιάπωνες σχεδιαστές του 1941 δεν είχαν ποτέ προβλέψει. Μια ατελείωτη σειρά νησιωτικών μαχών, όπου οι ιαπωνικές φρουρές, παγιδευμένες σε κοραλιογενή νησάκια ή ζούγκλες, πολεμούσαν μέχρι τον τελευταίο άνδρα απέναντι σε αμερικανικές αμφίβιες δυνάμεις με συντριπτική υπεροχή μέσων. Η Ταράουα, τον Νοέμβριο του 1943, ήταν η πρώτη μεγάλης κλίμακας επίδειξη του μεγέθους του προβλήματος. Η ατόλη, που υπερασπιζόταν από 4.700 Ιάπωνες πεζοναύτες, με οχυρωμένες θέσεις από σκυρόδεμα και παράκτια πυροβολαρχία, κόστισε 1.400 Αμερικανούς νεκρούς σε 76 ώρες. Αλλά στο τέλος, από τους 4.700 υπερασπιστές, μόλις 17 επέζησαν. Ήταν μια αναλογία απολειών καταστροφική για την Ιαπωνία. Οι Αμερικανοί αναπλήρωναν τις απώλειές τους, οι Ιάπωνες δεν μπορούσαν να αναπληρώσουν τις δικές τους. Το Σαϊπάν τον Ιούνιο του 1944 ήταν ακόμη χειρότερο. Τα νησιά Μαριάνες βρίσκονταν εντός της εμβέλειας των νέων βομβαρδιστικών B-29 και η κατάληψή τους σήμαινε ότι το ίδιο το Ιαπωνικό μητροπολιτικό έδαφος εκτιθόταν σε άμεσες επιθέσεις. Ο πρωθυπουργός Τότζο παραιτήθηκε μετά την πτώση του Σαϊπάν, αναγνωρίζοντας έμεσα ότι η πολεμική στρατηγική είχε αποτύχει. Το Πελελίου, το Σεπτέμβριο του 1944,
εισήγαγε μια ιαπωνική τακτική καινοτομία που θα καθιστούσε ακόμη πιο δαπανηρές τις επόμενες μάχες. Αντί να υπερασπίζονται τις παραλίες, οι ιαπωνικές δυνάμεις υποχωρούσαν σε συστήματα σπηλαίων και σειράγκων στο εσωτερικό, μετατρέποντας κάθε νησί σε έναν λαβύρινθο αντίστασης που έπρεπε να εκαθαριστεί σπήλαιο προς σπήλαιο. Ήταν μια τακτική που μεγιστοποιούσε τις απώλειες του επιτιθέμενου, αλλά μπροστά στη συντριπτική υλική υπεροχή των Ηνωμένων Πολιτειών μπορούσε μόνο να καθυστερήσει την έκβαση, όχι να την αποτρέψει. Ο κόλπος του Λέιτε, τον Οκτώβριο του 1944, ήταν η ιαπωνική προσπάθεια να σταματήσει η απόβαση στις Φιλιππίνες μέσω της συγκέντρωσης σχεδόν ολόκληρου του στόλου επιφανείας που τις απέμενε. Ήταν η μεγαλύτερη ναυμαχία στην ιστορία σε όρους εκτοπίσματος και αποτέλεσε πλήρη ιαπωνική ήττα. Το αυτοκρατορικό ναυτικό έχασε 3 θωρηκτά, 4 αεροπλανοφόρα και 10 καταδρομικά μεταξύ άλλων πλοίων. Μετά το Λέιτε, η Ιαπωνία δεν διέθετε πλέον ναυτική δύναμη ικανή να αμφισβητήσει τον αμερικανικό έλεγχο του ειρηνικού. Ήταν επίσης σε αυτή τη φάση του πολέμου που εμφανίστηκε μια τακτική που συμπίκνωνε με ζωφερή ακρίβεια την απόγνωση της στιγμής. Η καμικάζι. Τα αεροσκάφη αυτοκτονίας, επανδρωμένα από νέους που θυσίαζαν τη ζωή τους πέφτοντας πάνω σε αμερικανικά πλοία, ήταν η ιαπωνική απάντηση στην αδυναμία ανταγωνισμού με συμβατικούς όρους απέναντι σε ένα ναυτικό που μπορούσε να αναπληρώνει τις απώλειες του επάπειρων. Ήταν μια τακτική που προκαλούσε πραγματικές ζημιές, βύθισε ή κατέστρεψε δεκάδες συμμαχικά πλοία, αλλά αποτελούσε επίσης σιωπηρή παραδοχή ότι η Ιαπωνία είχε χάσει την ικανότητα να πολεμά επί ίσης όρης. Η Ιβο Τζίμα τον Φεβρουάριο του 1945 και η Οκινάουα τον Απρίλιο επιβεβαίωσαν το μοτίβο. Η Ιβο Τζίμα, ένα ηφαιστειακό νησί μόλις 21 τετραγωνικών χιλιόμετρων, κόστισε 6.800 νεκρούς πεζοναύτες και πάνω από 20.000 τραυματίες. Η Ιαπωνική φρουρά των 21.000 ανδρών σχεδόν εξοντώθηκε. Η Οκινάουα, η μεγαλύτερη μάχη του πολέμου στον Ειρηνικό, κόστισε 12.000 Αμερικανούς νεκρούς και 100.000 Ιάπωνες, στρατιωτικούς και πολίτες, χωρίς να υπολογίζονται οι μαζικές αυτοκτονίες Οκιναουέζων αμάχων που είχαν πιστεί ότι η παράδοση ήταν χειρότερη από τον θάνατο. Ενώ η Ιβο Τζίμα και η Οκινάουα μετατρέπονταν σε σφαγεία, ο στρατός του Κουαντούγκ στη Μαντζουρία συνέχιζε τη σιωπηρή του υποβάθμιση. Οι ελίτ μονάδες είχαν σταλεί στον Ειρηνικό. Οι αντικαταστάσεις ήταν νεαροί στρατιώτες χωρίς εμπειρία μάχης. Ο βαρύς εξοπλισμός είχε μεταφερθεί σε πιο επίγοντα μέτωπα. Ο στρατός που τον Ιούλιο του 1941 είχε κινητοποιήσει 700.000 άνδρες για να επιτεθεί στην SS Ζαδίτα ήταν το 1945 σε όρους πραγματικής μαχητικής ικανότητας ένα κλάσμα του παλιού του εαυτού. Η ηρωνία ήταν πικρή. Η Ιαπωνία διατήρησε στη Μαντζουρία καθ' όλη τη διάρκεια του πολέμου έναν στρατό του οποίου ο βασικός λόγος ύπαρξης, η άμυνα απέναντι στην SS Δίτα, δεν υλοποιήθηκε ποτέ, επειδή οι Ιάπωνες δεν επιτέθηκαν ποτέ. Και όταν τελικά η σοβιετική απειλή υλοποιήθηκε, ο στρατός δεν είχε πλέον την ικανότητα να την αναχαιτήσει. Στις 8 Αυγούστου 1945, 2 ημέρες μετά τον ατομικό βομβαρδισμό της Χιροσίμα και ακριβώς όταν έλυγαν οι 90 ημέρες που είχαν υποσχεθεί στον Ρούσβελτ στη Γιάλτα, η Σοβιετική Ένωση κήρυξε τον πόλεμο στην Ιαπωνία. Η σοβιετική επίθεση στη Μαντζουρία ήταν μια επίδειξη του τι είχε μάθει ο κόκκινος στρατός σε 4 χρόνια πολέμου κατά της Γερμανίας. Μηχανοκίνητος πόλεμος ελιγμών μεγάλης κλίμακας. 1.500.000 Σοβιετικοί στρατιώτες προέλασαν ταυτόχρονα σε 3 διαφορετικούς άξονες, περικυκλώνοντας και καταστρέφοντας τις Ιαπωνικές θέσεις πριν προλάβουν να οργανωθούν για αντίσταση. Σε 8 ημέρες, ο στρατός του Κουαντούγκ κατέρευσε. Ήταν η εκδίκηση του Νομόνχαν, πολλαπλασιασμένη επί 10, και ήρθε αργά, όταν ο πόλεμος είχε ήδη ουσιαστικά κριθεί με άλλα μέσα. Οι περισσότεροι από τους 500.000 Ιάπωνες στρατιώτες που εχμαλωτίστηκαν από τους Σοβιετικούς στη Μαντζουρία στάλθηκαν σε στρατόπεδα εργασίας στη Σιβηρία, όπου πολλοί πέθαναν τα επόμενα χρόνια. Για όσους επέζησαν, η εμπειρία της Σιβηρίας
ακριβώς το σενάριο που ο στρατός του Κουαντούγκ είχε σχεδιάσει να επιβάλλει στην Έτσια Σδίδα επί χρόνια, αποδείχθηκε η τελική τους μοίρα. Το γεγονός έχει μια ιδιαίτερη ευγλωτία. Ο στρατός που πέρασε μια δεκαετία σχεδιάζοντας την κατάκτηση της Σιβηρίας, κατέληξε με τους επιζώντες του να εργάζονται στις ίδιες σιβηρικές στέπες ως εχμάλωτοι πολέμου. Η ιστορία δεν είναι πάντα τόσο κυριολεκτική στις ηρωνίες της, αλλά σε αυτή την περίπτωση ήταν. Ο ανθρωπίνος παραγόντας και η βιομηχάνικη κατάρρευση. Πίσω από τις μεγάλες στρατηγικές αποφάσεις υπάρχουν πάντα συγκεκριμένα πρόσωπα, των οποίων οι φιλοδοξίες, οι φόβοι και οι αντιλήψεις για τον κόσμο διαμορφώνουν την πορεία των κρατών. Το ερώτημα αν η Ιαπωνία θα επιτεθεί ή όχι στην ΕΚΡΟΝΕΣΔ δεν ήταν απλώς μια αφαίρεση ανώνυμων σχεδιαστών. Είχε αναγνωρίσιμους πρωταγωνιστές, των οποίων οι διαδρομές ρίχνουν φως στο γιατί τα πράγματα εξελίχθηκαν όπως εξελίχθηκαν. Ο στρατηγός Ισιουάρα Κάντζι, ένας από τους αρχιτέκτονες του επεισοδίου της Μαντζουρίας το 1931, είχε αναπτύξει μια θεωρία για τον τελικό πόλεμο μεταξύ Ιαπωνίας και Ηνωμένων Πολιτειών που θα επηρέαζε μια ολόκληρη γενιά σχεδιαστών. Για τον Ισιουάρα η Μαντζουρία ήταν η βιομηχανική βάση από την οποία η Ιαπωνία θα συσσόρευε τη δύναμη που απαιτούνταν για τη μεγάλη τελική αναμέτρηση με τη Δύση. Η ΕΤΣΔ ήταν στο σχήμα του ένα εμπόδιο που έπρεπε να εξουδετερωθεί πριν από εκείνη την τελική σύγκρουση, αλλά όχι ο κύριος αντίπαλος. Παραδόξως ήταν ο ίδιος ο Ισιουάρα που αντιτάχθηκε περισσότερο στην κλιμάκωση του πολέμου στην Κίνα μετά το 1937, υποστηρίζοντας ότι η κινεζική περιπέτεια κατανάλωνε τους πόρους που θα χρειάζονταν για το μακροπρόθεσμο σχέδιο. Οι ανώτεροι του τον αγνόησαν. Απομακρύνθηκε από τα καθήκοντά του και περιθωριοποιήθηκε. Ο στρατηγός Τότζο Χιντέκι, που θα γινόταν πρωθυπουργός τον Οκτώβριο του 1941, αντιπροσώπευε το αντίθετο άκρο μέσα στον στρατό. Ήταν ένας μεθοδικός διοικητικός αξιωματικός και φανατικά πιστός στο θεσμικό σύστημα, αλλά όχι ένας στρατηγιστής με μακροπρόθεσμο όραμα. Για τον Τότζο, η πειθαρχία και η αποφασιστικότητα ήταν οι υπέρτατες αξίες. Οι απαντήσεις του προς τους πολιτικούς που εξέφραζαν αμφιβολίες για τη βιωσιμότητα του πολέμου συνοψίζονταν σταθερά στην ίδια φόρμουλα εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση. Δεν ήταν στρατηγική απάντηση, ήταν η αποφυγή κάποιου που είχε αποφασίσει ότι ο πόλεμος ήταν αναπόφευκτος και ότι κάθε ανάλυση που αμφισβητούσε αυτό το συμπέρασμα ήταν στην ουσία μια μορφή προδοσίας. Ο κατάσκοπος Ρίχαρντ Ζόργκε αξίζει ιδιαίτερη μνήα για την άμεση επιρροή του στην απόφαση της Σοβιετικής Ένωσης να μετακινήσει στρατεύματα από τη Σιβηρία προς το δυτικό μέτωπο. Ο Ζόργκε ήταν ένας Γερμανός κομμουνιστής που δρούσε στο Τόκιο υπό την κάλυψη δημοσιογράφου της Frankfurter Zeitung και είχε διεισδύσει στους πιο στενούς κύκλους της γερμανικής πρεσβείας στην Ιαπωνία. Η κύρια πηγή του ήταν ο Χοτσούμι Οζάκι, ένας Ιάπωνας δημοσιογράφος με πρόσβαση σε πληροφορίες για τις κυβερνητικές διαβουλεύσεις. Τον Οκτώβριο του 1941, ο Ζόργκε μετέδωσε στη Μόσχα ότι η Ιαπωνία δεν θα επιτεθεί στην ΕΠΣ Ασβασασδίτα εκείνο το έτος. Αυτή η πληροφορία ήταν ένας από τους παράγοντες που επέτρεψαν στον Στάλιν να διατάξει τη μεταφορά 25 σιβηρικών μεραρχιών στο δυτικό μέτωπο. Αυτές οι μεραρχίες, εξοπλισμένες με χειμερινές στολές και εκπαιδευμένες για μάχη σε ακραίο ψύχος, αποδείχθηκαν καθοριστικές για την άμυνα της Μόσχας. Ο Ζόργκε συνελήφθη τον ίδιο μήνα από την Ιαπωνική αστυνομία, δικάστηκε και εκτελέστηκε το 1944. Μόνο δεκαετίες αργότερα, η ΑΕΛΑΜΑ SSSΔ τον αναγνώρισε ως ήρωα. Ο ναύαρχος Γιαμαμότο αντιπροσωπεύει ίσως την πιο τραγική περίπτωση αγνοημένης διάβγειας σε ολόκληρο τον πόλεμο. Κατανοούσε με ακρίβεια τι σήμαινε ο πόλεμος με τις Ηνωμένες Πολιτείες και γνώριζε ότι η Ιαπωνία δεν μπορούσε να τον κερδίσει. Σχεδίασε το Pearl Harbor ως ένα πλήγμα που θα ανάγκαζε διαπραγμάτευση, όχι ως το πρώτο βήμα μιας οριστικής νίκης. Καταρρίφθηκε από αμερικανικά μαχητικά τον Απρίλιο του 1943 όταν το αεροπλάνο του αναχαιτίστηκε χάρη σε πληροφορίες για το δρομολόγιό του, τους ίδιους κώδικες που είχαν αποκρυπτογραφηθεί πριν από το Midway. Πέθανε γνωρίζοντας ότι ο πόλεμος που είχε προσπαθήσει να αποτρέψει εξελισσόταν ακριβώς όπως είχε προβλέψει.
Καθώς ο πόλεμος προχωρούσε, το χάσμα μεταξύ της Ιαπωνικής και της Αμερικανικής βιομηχανικής ικανότητας γινόταν αγεφύρωτο. Το 1944 οι Ηνωμένες Πολιτείες παρήγαγαν σχεδόν 100.000 στρατιωτικά αεροσκάφη. Η Ιαπωνία παρήγαγε λιγότερα από 30.000 και η μέση ποιότητα αυτής της παραγωγής ήταν κατώτερη από την προηγούμενη χρονιά, επειδή η έλλειψη υλικών και η απώλεια εξειδικευμένων εργατών υποβάθμιζαν τη βιομηχανία. Τα αεροπλανοφόρα ήταν ακόμη δυσκολότερο να αντικατασταθούν. Η κατασκευή ενός επιθετικού αεροπλανοφόρου απαιτούσε χρόνια, μεγάλες ποσότητες υλικών και εξειδικευμένους τεχνικούς που δεν μπορούσαν να εκπαιδευτούν σε λίγους μήνες. Το πρόβλημα του πετρελαίου, που είχε αποτελέσει την αφορμή για τον πόλεμο προς τον Νότο, δεν λύθηκε ούτε με την κατάκτηση των Ολλανδικών Ανατολικών Ινδιών. Τα πετρελαϊκά πεδία καταλήφθηκαν σε μεγάλο βαθμό άθικτα χάρη στην ταχύτητα των Ιαπωνικών επιθέσεων. Όμως η διήλυση αυτού του πετρελαίου, η μεταφορά του στην Ιαπωνία και η διανομή του στις μάχημες μονάδες απαιτούσαν ένα σύστημα δεξαμενόπλων και θαλάσσιων οδών που τα αμερικανικά υποβρύχια αποσυναρμολογούσαν συστηματικά κατά τη διάρκεια του 1943 και 1944. Η υπηρεσία υποβρυχίων του Αμερικανικού Ναυτικού, που στην αρχή του πολέμου αντιμετώπιζε σοβαρά προβλήματα με ελαττωματικές τορπίλες και συντηρητικές τακτικές, διορθώθηκε σταδιακά και μέχρι το 1944 αποτελούσε τη μεγαλύτερη απειλή για το Ιαπωνικό θαλάσσιο εμπόριο. Τα υποβρύχια βύθισαν πάνω από τα 2/3 του Ιαπωνικού εμπορικού τονάζ κατά τη διάρκεια του πολέμου. Τα διβιλιστήρια των Ανατολικών Ινδιών παρήγαγαν πετρέλαιο, αλλά αυτό το πετρέλαιο δεν έφτανε στα αεροσκάφη ούτε στα πολεμικά πλοία. Στις αρχές του 1945, πολλές ιαπωνικές βιομηχανικές εγκαταστάσεις είχαν εξαντλήσει πλήρως τα αποθέματα πετρελαίου τους. Η αλυσίδα της υλικής αποτυχίας ήταν κυκλική και αυτοτροφοδοτούμενη. Χωρίς πετρέλαιο, τα αεροπλάνα δεν μπορούσαν να πετάξουν για να προστατεύσουν τα κονβόι. Χωρίς αεροπορική κάλυψη, τα κονβόι βυθίζονταν από υποβρύχια. Χωρίς κονβόι, το πετρέλαιο των Ανατολικών Ινδιών δεν έφτανε στην Ιαπωνία. Χωρίς πετρέλαιο στην Ιαπωνία, η βιομηχανία παρέλυε και τα αεροσκάφη δεν μπορούσαν ούτε να παραχθούν ούτε να χρησιμοποιηθούν. Η αυτοκρατορία είχε κατακτήσει το πετρέλαιο που χρειαζόταν, αλλά δεν μπορούσε να το μεταφέρει εκεί όπου ήταν απαραίτητο. Η καθημερινή ζωή στην Ιαπωνία αντανακλούσε αυτή την κατάρρευση με μια πιστότητα που κανένα πολεμικό ανακοινωθέν δεν μπορούσε να αποκρύψει. Το 1944 η μερίδα ρυζιού ανά άτομο είχε πέσει σε επίπεδα που προκαλούσαν χρόνια υποσιτισμό σε μεγάλα τμήματα του πληθυσμού. Τα υποκατάστατα του πετρελαίου για πολιτική χρήση, συμπεριλαμβανομένου του πευκέλαιου, που εξαγόταν από ρίζες με χειρονακτική εργασία, ήταν τόσο αναποτελεσματικά που δεν κάλυπταν ούτε ένα μικρό μέρος των ελλείψεων. Τα τρένα κινούνταν με αυξανόμενες καθυστερήσεις επειδή ο άνθρακας σπάνιζε. Τα εργοστάσια που παρήγαγαν οπλισμό λάμβαναν ηλεκτρική ενέργεια μόνο σε περιορισμένα ωράρια, επειδή οι θερμοηλεκτρικοί σταθμοί δεν είχαν αρκετά καύσιμα. Μια οικονομία που το 1941 ήταν ικανή να κατασκευάζει αεροπλανοφόρα με σταθερό ρυθμό, το 1944 αποσυναρμολογούσε χάλκινες πόρτες από ναούς για να αποκτήσει μέταλλο για την κατασκευή καλύκων πυρομαχικών. Η κατάσταση του στρατού του Κουαντούγκ στη Μαντζουρία αντικατόπτριζε αυτή την πραγματικότητα με εύγλωτο τρόπο. Κατά τη διάρκεια του 1944, οι διοικητές του στρατού λάμβαναν ανακοινώσεις από το Τόκιο που μείωναν προοδευτικά τις προμήθειες καυσίμων, πυρομαχικών και εξοπλισμού αντικατάστασης. Δεν ήταν μια συνειδητή τακτική απόφαση. Ήταν το αποτέλεσμα ενός συστήματος εφοδιασμού που στραγγαλιζόταν από τα άκρα. Ο στρατός που υποτίθεται ότι φρουρούσε τα σύνορα με την ΕΠΕΙ-ΣΕΣ-ΔΙ έμενε κυριολεκτικά χωρίς τα απαραίτητα εφόδια για να πολεμήσει. Η μεγάλη ηρωνία είναι ότι αν η Ιαπωνία είχε επιτεθεί στην ΕΣ-ΔΙ το 1941, με τους πόρους που διέθετε τότε, οι πιθανότητες επιτυχίας θα ήταν πολύ μεγαλύτερες από οποιαδήποτε μεταγενέστερη στιγμή. Το παράθυρο ευκαιρίας και το παράθυρο ικανότητας δεν συνέπεσαν ποτέ.
οι στρατηγικές εκστρατείες βομβαρδισμού που ξεκίνησαν τα B-29 πάνω από την Ιαπωνική Μητροπολιτική Επικράτεια από τον Νοέμβριο του 1944 πρόσθεσαν μια νέα διάσταση στην καταστροφή. Ο στρατηγός Κέρτις Λεμέι τροποποίησε τον Μάρτιο του 1945 την τακτική του βομβαρδισμού ακριβίας από μεγάλο ύψος σε νυχτερινό εμπριστικό βομβαρδισμό χαμηλού ύψους κατά των πόλεων. Οι Ιαπωνικές πόλεις, κατασκευασμένες κυρίως από ξύλο, καίγονταν σαν προσάναμα. Στην επιδρομή της 9ης Μαρτίου 1945 κατά του Τόκιο, 133 B-29 έριξαν σχεδόν 2.000 τόνους εμπριστικών βομβών και σκότωσαν μεταξύ 80 και 100.000 αμάχων σε μία μόνο νύχτα. Πριν από το τέλος του πολέμου, περισσότερες από 60 Ιαπωνικές πόλεις είχαν καταστραφεί εν μέρη ή ολοκληρωτικά από εμπριστικές επιθέσεις. Η μακρασκία των αποφασέων. Η ήττα στον Ομόνχαν το 1939 απέδειξε ότι ο πόλεμος κατά της SSSD δεν θα ήταν η γρήγορη εκστρατεία που φαντάζονταν οι γεράκια του Βορρά. Η σοβιετική τεχνολογία και δόγμα ήταν ανώτερα σε κρίσιμους τομείς. Ένας πόλεμος κατά της SSSD απαιτούσε εξυγχρονισμό του στρατού που οι πολεμικοί προϋπολογισμοί στην Κίνα καθιστούσαν αδύνατο. Το μάθημα του Νομόνχαν έγινε σωστά κατανοητό στη τακτική του διάσταση. Ο Ιαπωνικός στρατός δεν ήταν έτοιμος για αυτόν τον πόλεμο εκείνη τη στιγμή. Αλλά αντί να οδηγήσει σε μεταρρύθμιση που θα τον καθιστούσε ικανό στο μέλλον, η ήττα απλώς ανέβαλε την απόφαση χωρίς να αλλάξει τη δομή του προβλήματος. Ο κινεζικός βάλτος απορροφούσε αδιάκοπα τους ανθρώπινους και υλικούς πόρους που θα ήταν απαραίτητοι για έναν άλλο πόλεμο μεγάλης κλίμακας στον Βορρά. Δεν ήταν δυνατόν να διεξαχθούν ταυτόχρονα και οι δύο πόλεμοι με τους διαθέσιμους πόρους. Όταν το δίλημμα τέθηκε ως επιλογή, ο πόλεμος στην Κίνα είχε μια θεσμική και πολιτική αδράνεια που καμία κυβέρνηση δεν μπορούσε να σταματήσει. Η αναγνώριση ότι ο πόλεμος στην Κίνα ήταν αποτυχία θα σήμαινε την απόδοση ευθυνών σε εκείνους που τον είχαν ξεκινήσει και κλιμακώσει, και αυτό ήταν κάτι που το Ιαπωνικό σύστημα εξουσίας ήταν δομικά ανίκανο να κάνει. Το πετρελαϊκό εμπάργκο του 1940 κατέστησε τη μόνη βιώσιμη στρατηγική επιλογή για την οικονομική επιβίωση της αυτοκρατορίας στην προέλαση προς τον Νότο, όπου βρίσκονταν τα πετρελαϊκά κοιτάσματα των Ολλανδικών Ανατολικών Ινδιών. Ο Βορράς δεν προσέφερε πετρέλαιο. Χωρίς πετρέλαιο, ο πόλεμος στην Κίνα θα τελείωνε πριν μπορέσει να αρχίσει ο πόλεμος στον Βορρά. Η ευκαιρία του 1941, όταν ο κόκκινος στρατός φαινόταν στο χείλος της κατάρρευσης υπό τη γερμανική επίθεση, ήταν πραγματική αλλά σύντομη. Όταν η Ιαπωνία αποφάσισε τελικά να περιμένει για να δει πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση πριν δεσμευτεί, το παράθυρο έκλεισε. Το ανατολικό μέτωπο σταθεροποιήθηκε και η πιθανότητα μιας γρήγορης νίκης απέναντι σε μια αποδιοργανωμένη SSD εξαφανίστηκε μαζί του. Δεν υπάρχει τρόπος να γνωρίζουμε με βεβαιότητα τι θα είχε συμβεί αν η Ιαπωνία είχε επιτεθεί τον Αύγουστο του 1941, όταν ο Ζούκοφ και οι μεραρχίες του από την Άπο Ανατολή βρίσκονταν ακόμη στη Μαντζουρία και δεν είχαν μεταφερθεί στο δυτικό μέτωπο. Είναι ένα από τα πιο συναρπαστικά υποθετικά σενάρια του πολέμου. Η δομή λήψης αποφάσεων της Ιαπωνίας, κατακερματισμένη ανάμεσα σε έναν στρατό που ήθελε τον Βορρά, ένα ναυτικό που ήθελε τον Νότο, μια πολιτική κυβέρνηση με περιορισμένη εξουσία και ένα πολιτισμικό σύστημα που τιμωρούσε την παραδοχή λαθών και την αλλαγή πορείας, κατέστησε αδύνατο τον συντονισμό που απαιτούνταν για μια τόσο ριζική στρατηγική απόφαση όπως η εγκατάλειψη του ενεξελίξη πολεμικού προγράμματος και η έναρξη μιας εντελώς διαφορετικής σύγκρουσης. Το σύμφωνο ουδετερότητας με την MKSSD τον Απρίλιο του 1941 ήταν σε αυτό το πλαίσιο η πραγματιστική λύση σε ένα άλυτο πρόβλημα. Η Ιαπωνία δεν μπορούσε να επιτεθεί στον Βορρά επειδή ήταν δεσμευμένη στον Νότο και δεν μπορούσε να δεσμευτεί πλήρως στον Νότο όσο ο Βορράς παρέμενε δυνητική απειλή. Το σύμφωνο δεν έλυσε την αντίφαση, την πάγωσε προσωρινά. Και αυτό το πάγωμα αποδείχθηκε μόνιμο, επειδή όσο διαρκούσε, η Ιαπωνία εξαντλούνταν στον ειρηνικό σε τέτοιο βαθμό
ώστε η επανενεργοποίηση του Βόρειου Μετώπου έγινε υλικά αδύνατη. Όταν το πάγωμα έληξε τον Αύγουστο του 1945, δεν ήταν η Ιαπωνία που επιτέθηκε στην NSA αλλά η SAPASEKSD που επιτέθηκε στην Ιαπωνία. Και ο στρατός που είχε περιμένει επί 4 χρόνια στη Μαντζουρία, διατηρώντας την ψευδαίσθηση ότι κάποια μέρα θα ερχόταν η διαταγή να προελάσει προς τον βορρά, βρέθηκε χωρίς τα μέσα να αντισταθεί στη χιονοστιβάδα που ερχόταν από τη Δύση. Η ιστορία του γιατί η Ιαπωνία δεν επιτέθηκε στην Ekonses Δ είναι στην ουσία η ιστορία μιας αυτοκρατορίας που δεν κατάφερε ποτέ να επιλέξει ανάμεσα στις φιλοδοξίες της. Ήθελε την Κίνα και ήθελε τη Σιβηρία και ήθελε τον Ειρηνικό. Η πραγματικότητα των πόρων της δεν της επέτρεπε να κρατήσει κανένα από τα 3 μόνιμα. Η λογική αυτής της αντίφασης κατέληξε στις φλόγες της Χιροσίμα και του Ναγκασάκι και στα 4 εκατομμύρια Ιάπωνες στρατιώτες που τον Αύγουστο του 1945 παραδόθηκαν σε αντιπάλους τους οποίους είχαν προκαλέσει σε υπερβολικά πολλά μέτωπα ταυτόχρονα. Υπάρχει επίσης μια λιγότερο διερευνημένη διάσταση σε αυτή την ανάλυση. Το ερώτημα του τι θα είχε συμβεί αν η Ιαπωνία είχε επιτεθεί στην SSSO-Δ το καλοκαίρι του 1940 αντί να στραφεί προς τον Ειρηνικό. Είναι ένα υποθετικό σενάριο, αλλά όχι ασήμαντο. Σε αυτό το υποθετικό πλαίσιο, η Ιαπωνία θα είχε συγκεντρώσει τις χερσαίες δυνάμεις της εναντίον μιας SSSD ήδη ημιπαραλυμμένης από τη γερμανική επίθεση. Θα είχε προελάσει προς τη λίμνη Βαϊκάλη ή και πέρα από αυτήν και θα είχε αποφύγει τη σύγκρουση με τις Ηνωμένες Πολιτείες για χρόνια ή ίσως και μόνιμα. Αλλά αυτό το σενάριο απαιτούσε από την αυτοκρατορία να παραιτηθεί από τα πετρελαϊκά κοιτάσματα της Νοτιοανατολικής Ασίας και να αποδεχθεί τη σταδιακή οικονομική ασφυξία που επέβαλε το πετρελαϊκό εμπάργκο. Χωρίς πετρέλαιο για τα πλοία και τα αεροσκάφη της, η Ιαπωνία δεν θα μπορούσε να διατηρήσει ούτε καν αυτόν τον βόρειο πόλεμο πέρα από τους πρώτους μήνες. Ο γόρδιος δεσμός που κανείς στο Τόκιο δεν μπόρεσε να κόψει ήταν τελικά ενεργειακός. Ο πόλεμος κατά της ESSD απαιτούσε να μην επιτεθεί στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το να μην επιτεθεί στις Ηνωμένες Πολιτείες απαιτούσε την αποδοχή του πετρελαϊκού εμπάργκο. Η αποδοχή του εμπάργκο σήμαινε οικονομική και στρατιωτική παράλυση μέσα σε ορίζοντα 2 ετών. Η μόνη διέξοδος από το εμπάργκο ήταν η κατάκτηση του πετρελαίου της Νοτιοανατολικής Ασίας. Η κατάκτηση της Νοτιοανατολικής Ασίας προκαλούσε αναπόφευκτα τις Ηνωμένες Πολιτείες και η επίθεση κατά των Ηνωμένων Πολιτειών καθιστούσε αδύνατο τον πόλεμο κατά της Εκαμενέας σε Δ, επειδή οι διαθέσιμοι πόροι δεν επαρκούσαν για 2 ταυτόχρονους πολέμους. Η ΕΚΑΣΕΣ σε Δ, με έναν εντελώς ακούσιο τρόπο, σώθηκε από το πετρέλαιο των Ολλανδικών Ανατολικών Ινδιών. Αν αυτά τα αποθέματα δεν υπήρχαν ή αν το αμερικανικό εμπάργκο δεν είχε αναγκάσει την Ιαπωνία να στραφεί προς αυτά, η εσωτερική λογική του Ιαπωνικού Γενικού Επιτελείου θα μπορούσε τελικά να οδηγήσει στην απόφαση επίθεσης προς τον Βορρά. Το γεγονός ότι η Μόσχα δεν κατέρευσε υπό το συνδυασμένο βάρος της Βέρμαχτ από τη Δύση και του αυτοκρατορικού στρατού από την Ανατολή είναι ένα από τα ιστορικά ατυχήματα που άλλαξαν τον κόσμο και αυτό το ατύχημα έχει την προέλευσή του μεταξύ άλλων στο υπέδαφος του Βόρνεο και της Σουμάτρας. Τελικά, το ερώτημα του γιατί η Ιαπωνία δεν επιτέθηκε ποτέ στην Εκαάνσες Δ δεν έχει μία μόνο απάντηση, αλλά ένα σύνολο απαντήσεων που φωτίζουν η μία την άλλη. Η στρατιωτική ήττα στον Ομόνχαν, ο αδιέξοδος κινεζικός βάλτος, η ενεργειακή παγίδα του πετρελαϊκού εμπάργκο, η ευκαιρία της Μπαρμπαρόσα που χάθηκε πριν η Ιαπωνία μπορέσει να την εκμεταλλευτεί, η θεσμική δυσλειτουργία ενός κράτους ανίκανου να επιλέξει ανάμεσα στις ίδιες του τις φιλοδοξίες και τέλος η σταδιακή εξάντληση στον Ειρηνικό που άφησε τον στρατό του Κουαντούγκ ως μια τιμητική φρουρά χωρίς πραγματικό περιεχόμενο. Καμία από αυτές τις αιτίες από μόνη της δεν εξηγεί τα πάντα. Μαζί συνθέτουν την πλήρη απάντηση σε ένα από τα μεγάλα ερωτήματα του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου.